ξεκινήσετε κάτι που είναι πολύ επικίνδυνο για την κοινωνία μας. Και πάμε να σπάσουμε ουσιαστικά να διαλύσουμε την Κυπριακή Δημοκρατία, να διαλύσουμε την Κύπρο μας και να την ξαναδημιουργήσουμε. Είναι επικίνδυνο το πράγμα. Επειδή άκουσα πολύ κόσμο να το λαλεί ότι είναι έρθετε πρώτοι, και άκουσα και άνθρωπον κομμουνιστή που μου είπε: φίλε μου, εγώ θα ψηφίσω φοιτεία και κανεί τους ούλους. Είναι το κίνημα για άμεση δημοκρατία. Είναι η διάδοση της ιδέας ως κίνημα πλέον για πιο άμεση δημοκρατικοποίηση των θεσμών γενικά. Είναι irreversible. Δηλαδή είμαστε καταδικασμένοι να πετύχει το εγχείρημα, διότι ο κόσμος το ζητά. Δύσκολο, αλλά ο κόσμος στον οποίο ζούμε είναι δύσκολος. Δηλαδή, η πολυπλοκότητα αυξήθηκε και πρέπει και εμείς να δεχτούμε ότι αυξήθηκε και να αυξήσουμε και την πολυπλοκότητα των νόμων μας. Πήρες μες στο φοιτεία τώρα, πώς το βλέπεις την απόφαση και γενικά ο πόλεμος που γίνεται, κάθε λέξη μου να πει, είπε τη λέξη. Η ερώτηση του πώς είναι η πιο καλή ερώτηση για να σκοτώσεις μια ιδέα. Όταν υπάρχει η θέληση θα βρεις το πώς. Δηλαδή είναι και ο λόγος που αποφάσισα Ορέστια το κάνω, διότι γνώρισα ας πούμε περίπου 1.000 νέους ανθρώπους οι οποίοι έχουν την αγανάκτηση, τον πόνο, μα αφού μπορούμε γιατί δεν γίνεται. Δεν μιλούμε για κάτι πολύπλοκο. Πολλοί λένε οι βουλευτές του κόμματος είναι experts, είναι μορφωμένοι, δεν ξέρουν πράγματα. Δεν είναι ανάγκη να ξέρουν το πώς. Πρέπει να ξέρουν το τι θέλω, τι ονειρεύομαι. Το πώς θα το βρουν οι ειδικοί. Επιμένω στο ότι πρέπει να ξεχωρίσουμε το τι θέλουμε που το πώς θα γίνει. Διότι η άποψή μου είναι ότι όλα γίνονται. Φτάνει να τα θέλεις. Λοιπόν, καλώς όρισες και πάλι. Τώρα ήρθες με την ιδιότητα του πολιτικού. Είσαι πλέον εκείνος που ελάλεσαι στα βίντεο τούτοι που μας έκαναν. Τώρα είσαι ένας που γίνος, φίλε μου. Πρέπει να σου πω ότι νιώθω πάρα πολύ παράξενα, διότι ποτέ δεν θεώρησα τον εαυτό μου πολιτικό και δίνω υπόσχεση ότι δεν θα γίνω πολιτικός. Δηλαδή είμαι ένας υπεύθυνος πολίτης ο οποίος αναγκάστηκε να αναλάβει ίσως, αν τον εμπιστευτούν άλλοι, τον ρόλο του αντιπροσώπου των πολιτών. Ναι, αναλαμβάνετε, όμως ξεκινήσετε κάτι που είναι πολύ επικίνδυνο για την κοινωνία μας, διότι είπατε ότι θέλετε να αλλάξετε το πράγμα, το κατεστημένο, και το κατεστημένο είναι κάτι που υπάρχει τώρα τα τελευταία 60 και πλέον χρόνια, το οποίο είμαστε όλοι το κατεστημένο, είμαστε όλοι οι Κυπραίοι. Και η απορία που συζητήσαμε και τηλεφωνικώς όταν σε πιάσα και είπα σου, είναι ότι πάμε να σπάσουμε ουσιαστικά να διαλύσουμε την Κυπριακή Δημοκρατία, να διαλύσουμε την Κύπρο μας και να την ξαναδημιουργήσουμε. Είναι επικίνδυνο το πράγμα. Και ο λόγος που το λαλώ είναι ότι άκουσα, επειδή εγώ είπα ότι να έρθετε πρώτοι. Και μου όχι, θα έρθουμε πρώτοι. Καταρχήν, όπως αυτό που λέει και ο Φιδίας και το που υπόσχεστε, είναι ότι για να αλλάξει πρέπει να έρθετε πρώτοι. Γιατί αν θα πιάτε 3 έδρες, δεν να αλλάξετε τίποτε. Αλλά εκείνο που άκουσα, επειδή άκουσα πολύ κόσμο να το λαλεί, ότι είναι αυτές πρώτοι, και άκουσα και άνθρωπον κομμουνιστή που μου είπε, φίλε μου, εγώ θα ψηφίσω φοιτεία και κανεί τους ούλους. Και εγώ, ρε φίλε, το πράγμα πάει πολλά. Πρέπει να φέρω το Γιάννη να το συζητήσουμε. Κοιτάξτε, άνοιξες πολλά κεφάλαια και επίσης άφησες υπονοούμενα ότι κάποια είναι σαν δεδομένα, τα οποία δεν τα θεωρώ σαν δεδομένα. Να τα πιάσουμε ένα, να τα συγκυρίσουμε. Το πρώτο σημείο που έθεσες είναι ότι γινόμαστε και εμείς κατά κάποιον τρόπο μέρος του συστήματος, ενώ πάμε να αλλάξουμε το σύστημα. Ναι. Μου το είχες πει και από το τηλέφωνο. Ξέρεις, πολλοί από εμάς, και εγώ μέσω της δουλειάς μου δεκαετίες, προσπαθήσαμε να κάνουμε αλλαγές στο σύστημα από κάτω προς τα πάνω. Ναι. Δηλαδή χειρουργικές αλλαγές, bottom-up το λέμε στα αγγλικά, δηλαδή αλλάζοντας τον κόσμο έναν κομματάκι at a time. Και συνεχίζω να πιστεύω ότι έτσι αλλάζει ο κόσμος. Δηλαδή για να αλλάξει ο κόσμος πρέπει να αλλάξει το κάθε άτομο, ο κάθε γείτονας μας, η κάθε αντίληψη που έχουμε γύρω μας, το περιβάλλον μας κλπ. Παρ' όλα αυτά, πάρα πολλές δεκαετίες βλέπουμε ότι η πρόοδος είναι πολύ αργή και είναι επιστημονικά τεκμηριωμένο. Και επειδή είμαι επιστήμονας, για μένα είναι και ενδιαφέρον το πείραμα, και επιμένω να το ονομάζω πείραμα, και μπορείς να με κατηγορήσεις αργότερα. Να σε κατηγορήσω, ναι. Δεν έχω πρόβλημα, να το εξηγήσουμε. Όταν θέλεις να αλλάξεις ένα σύστημα πολύπλοκο, μπορείς να το αλλάξεις ταυτόχρονα και bottom-up και top-down.
Και βασικά τούτο που επιχειρούμε τώρα. Διότι μιλούμε ότι ξεκίνησε έναν είδος κινήματος, το οποίο δεν είναι μόνο το κίνημα της άμεσης δημοκρατίας, τώρα να επανέλθω σε το σημείο, είναι το κίνημα για άμεση δημοκρατία. Δηλαδή δεν είναι το κίνημα της άμεσης δημοκρατίας σαν έναν κόμμα, αλλά είναι η διάδοση της ιδέας ως κίνημα πλέον για πιο άμεση δημοκρατικοποίηση των θεσμών γενικά. Και άρα θα υποχρεωθούν. Θεωρείς ότι να αλλάξουν και τα άλλα τα κόμματα 1000%. όταν δουν τη δυναμική που θα έχει η άμεση δημοκρατία. Όχι μόνο τα κόμματα. Το κάθε παιδί στην οικογένεια του θα στεύεται στους γονείς τους και θα τους λέει άμεση δημοκρατία, θέλω άποψη, έχω ψήφο. Ο κάθε υπάλληλος σε μια εταιρεία να λέει καλά τούτα που μας λέει μάστρε, αλλά να έχουμε και εμείς καμιά άποψη. Θέλουμε να έχουμε άποψη, γιατί επηρεάζεται η ζωή μας. Ο κάθε κάτοικος σε μια συνοικία. Τούτον είχα το συζητήσει με κάποιους φίλους με επιχειρηματίες που λέει μου καλά, εγώ να πάω τώρα στη δουλειά και να βάλω 100 άτομα να ψηφίσουν αν θα πάρω μια αποφάση οι άλλοι που έχει να κάνει με την επιχείρηση μου. Έτσι πρέπει να κάνουμε? Όχι, δεν είναι έτσι που πρέπει να κάνουμε. Μπορείς να μας εξηγήσεις λίγο πώς θα δουλεύει η άμεση δημοκρατία? Και όχι μόνο το κόμμα άμεση δημοκρατία. Κοίτα, παρεξηγείται με αλφαγιώτα ο θεσμός, η ιδέα την οποία βάλουμε πάνω στο τραπέζι, ότι σημαίνει ότι όλοι ψηφίζουν ένα ψήφο πάνω σε όλα τα θέματα. Και βασικά μεταφράζεται τούτο σε μια οχλαγωγία και ένα χάος το οποίο θα δημιουργείται. Δεν είναι αυτό. Και ένας εύκολος τρόπος να επηρεάσεις το ψήφο του κόσμου. Ανοίγουν πολλά προβλήματα. Ναι. Δυστυχώς, εδώ που έχει φτάσει ο πλανήτης, εδώ που έχουν φτάσει τα συστήματα διακυβέρνησης, δεν υπάρχει άλλος τρόπος να τον ανατρέψουμε που το να δώσουμε δύναμη σε όλους τους πολίτες να κάνουν έναν είδος ανατροπής. Μετά θα πρέπει να αρχίσουμε να συγυρίζουμε όμως. Δηλαδή δεν μπορεί όλοι να ψηφίζουν. Τι σημαίνει τούτο? Να σου εξηγήσω. Δεν μπορεί όλοι να ψηφίζουν για όλα τα θέματα όλες τις στιγμές. Δηλαδή θα πρέπει να αρχίσουμε να ψάχνουμε ποια είναι τα θέματα που μας αφορούν, που επηρεάζουν τη ζωή μας κοντά μας. Σε εκείνα πρέπει να έχουμε πιο συχνούς ψήφους και πιο βαρετούς ψήφους. Αν μου επιτρέψεις να χρησιμοποιήσω τον όρο πιο βαρετούς. Για να δώσω και ένα παράδειγμα της που ακούει ο κόσμος, π.χ. εγώ που έχω παιδιά στο σχολείο, να έχω παραπάνω άποψη και ψήφο για τα πράγματα που αφορούν την παιδεία, παρά κάποιος που δεν έχει παιδιά στο σχολείο. Τούτο που εννοείς? Όχι. Το είπες σχεδόν όπως το εννοώ, αλλά όχι ακριβώς όπως το εννοώ. Το διότι είπες να έχεις παραπάνω άποψη για την παιδεία επειδή έχεις παιδιά στο σχολείο. Εμείς θέλουμε να έχεις άποψη για την παιδεία του σχολείου σου. Δηλαδή το σχολείο θα πρέπει να είναι αυτόνομο και εκείνο. Στα πλαίσια μιας ανανέωσης, το κάθε σχολείο πρέπει να έχει ένα μεγάλο βαθμό αυτονομίας ως σχολείο. Ο κάθε καθηγητής, δάσκαλος, εκπαιδευτικός πρέπει να έχει μια αυτονομία στο τι και πότε θα διδάξει την ύλη. Θα υπάρχει το περίβλημα μιας ύλης, ενός στόχου, αλλά να δώσουμε και λίγη δύναμη στον εκπαιδευτικό να αποφασίσει ποια είναι η καλή στιγμή να διδάξει ποιο μάθημα και πώς να το και σε ποιον επίπεδο. Κοίτα, ανοίγεις πολλά ερωτήματα, τα οποία μπορεί να μην έχουμε τις απαντήσεις, αλλά ούτε τώρα τα ελέγχουμε. Δηλαδή, είμαστε στα πρόθυρα μιας κατάρρευσης του εκπαιδευτικού συστήματος με το AI. Δηλαδή, για εκείνους που δεν το καταλαβαίνουν, απλώς είναι πίσω στον χρόνο. Τούτα επίκυνται είναι τόσο κοντά μας που πρέπει να δούμε τι είναι να κάνουμε. Με το AI και με την τεχνολογία του Ιντερνετ. Και πάει και παρακάτω. Η αυτονομία πάει και στα παιδιά. Δηλαδή, τα παιδιά για να χαρούμενα και να θέλουν να πηγαίνουν στο σχολείο, θα πρέπει και εκείνα να έχουν αυτονομία στο πώς, τι και πώς θα διδαχτούν και πότε. Και τούτο να ανοίγει πολλά παράθυρα. Το ξέρω, δεν μιλούμε για εύκολα πράγματα. Να δώσουμε τώρα στα παιδιά. Βεβαίως, να δώσουμε στα παιδιά. Ναι. Την αυτονομία να λένε εκείνοι τι είναι να διδαχτούν. Μα ξέρεις πως. Κοίταξε, μιλάς σε κάποιον που το έκαμε. Δεν λέω μια αερολογία. Για 10 χρόνια στην επιχείρηση, την κοινωνική επιχείρηση που είχα χτίσει που ονομάζεται τους Cyber Kids, τα παιδιά επιλέγαν τα projects, σκέφτονταν τα projects που ήθελαν να κάνουν και μέσα από τα projects εμαθαίναν τεχνολογία, εμαθαίναν φυσική, εμαθαίναν χημεία, εμαθαίναν να μιλούν, εμαθαίναν να εξηγούν στους άλλους τους συμμαθητές τους τι κάνουν. Ήταν μια συγκεκριμένη ομάδα μαθητών. Μιλούμε για 15.000 παιδιά επεράσαν από τα Cyber Kids. Και τούτο το πείραμα ήταν καταγραμμένο, ήταν πολύ επιτυχές. Και θεωρείς ότι μπορεί να μπει στην παιδεία μας άμεσα? Ναι, άμεσα μπορεί να μπει. Φτάνει να υπάρχει πολιτική βούληση να τολμήσουμε να κάνουμε ριζοσπαστικές αλλαγές στην παιδεία. Αρέσκει μου. Αλλαγές οι οποίες να είναι
πέραν των διορθώσεων, κοίταξε να δεις, Ορέστη. Τι που ο κόσμος ακόμα νομίζω δεν αντιληφθήκαμε, και εγώ μαζί, είναι ότι τα πράγματα αλλάσουν με τόσο γοργοριθμό που θα μας έβρουν απροετοίμαστος. Δηλαδή, εξήγα μου γιατί υπάρχει παιδεία, γιατί υπάρχουν σχολεία, γιατί υπάρχουν πανεπιστήμια. Εν το βλέπεις ότι σύντομα την ερώτηση θα τη ρωτήσουν εκατομμύρια άνθρωποι. Θα πρέπει τούτοι οι εκπαιδευτικοί οργανισμοί να σκεφτούν πώς θα αλλάξουν, πώς θα προσαρμοστούν στα νέα δεδομένα. Κοίταξε, προσαρμόζονται. Δεν προσαρμόζονται. Ας σου πω ένα πράγμα για το στο οποίο δεν προσαρμόζονται. Προσαρμόζονται ίσως με τρόπους που το κάνουν σε πάντα. Έχουν τα μαθήματα computer science, AI, τούτα βάζουν τα μέσα. Είναι λάθος όμως. Είναι λάθος. Διότι λέει βάζουν τούτα τα μαθήματα μέσα. Σαν να πρόκειται για μαθήματα. Τούτα δεν είναι μαθήματα. Τι πρέπει να είναι. Δηλαδή ο διαχωρισμός των μαθημάτων ήδη από την αρχή είναι λάθος σαν κόνσεπτ. Δηλαδή να χωρίζεις τη φυσική από τη χημεία, από τα μαθηματικά, από το computer, από το AI. Τούτα όλα μπορούν να διδαχτούν ταυτόχρονα στο ίδιο μάθημα. Σε ένα μάθημα. Όλα μαζί. Δηλαδή το silo, όπως το λέμε στα αγγλικά, που χωρίζουμε σε πύργους. Τούτο όμως θα πάρει χρόνια, δηλαδή πρέπει να έχεις τον καθηγητή που να τα διδάξει τα μαθήματα. Δηλαδή ο καθηγητής είναι χημικός, ας πούμε, είναι μαθηματικός. Και δαμέ βλέπεις, ας πούμε, σκέφτεσαι με κλάδους. Σκέφτεσαι ότι κάποιος είναι χημικός, κάποιος είναι φυσικός. Σκέφτομαι πώς έμαθα, σκέφτομαι τώρα και προσπαθώ να δω. Πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο που σκεφτόμαστε. Ναι, όμως πρέπει να αλλάξει για όλους. Ναι. Για να μπορεί να συγχρονιστεί το πράγμα. Κοίτα, δεν εισηγούμε ότι ταυτόχρονα όλα τα σχολεία μιας χώρας όπως είναι η Κύπρος θα αλλάξουν σε μια μέρα. Αλλά εκείνο που θα έπρεπε να γίνει ή πρέπει να γίνει άμεσα, να δημιουργηθούν για παράδειγμα 10 πειραματικά σχολεία, στα οποία εθελοντικά, να πάνε τα παιδιά που θέλουν, στα οποία δεν θα υπάρχουν ούτε ηλικιακοί διαχωρισμοί. Δηλαδή και ο ηλικιακός διαχωρισμός είναι λάθος. Γιατί τα παιδιά μαθαίνουν συνήθως καλύτερα από άλλα παιδιά. Τα αδέρφια μαθαίνουν που τα μεγαλύτερα τους αδέρφια. Έχεις αδέρφια εσύ? Έχω. Μεγαλύτερα, μικρότερα? Ένα μεγαλύτερο. Μάθες που τα μεγαλύτερα σου αδέρφια? Ναι, μερικά πράγματα έκαμε στα πριν από ότι τα έκαμε τα αδέρφια σου. Το βλέπω και με τα παιδιά μου. Βλέπεις. Και στο σχολείο όμως το απαγορεύουμε το πράγμα γιατί χωρίζουμε τους με βάση την ηλικία. Αν τους αφήναμε λίγη χαλαρότητα στην ηλικία. Η αγωνία όμως του γονιού είναι εντάξει, να το φέρω στο πειραματικό το σχολείο. Να μην το φέρεις εσύ που θέλεις. Όχι, εγώ θέλω, αλλά πεις με. Ναι. Πώς να μου εξασφαλίσεις ότι είναι να πάει στο πανεπιστήμιο που να θέλει να πάει μετά? Είσαι σίγουρος ότι δεν υπάρχει πανεπιστήμιο ως που τελειώσει το παιδί σου? Δεν είσαι τίποτε σίγουρο. Μπορεί να μην υπάρχουν πανεπιστήμια. Δεδομένου της κατάστασης τώρα, δηλαδή να πάω να βάλω το μωρό μου σε έναν πειραματικό σχολείο, πρέπει να έχω κάτι για να δηλαδή πώς να δουλέψει και πώς μου επιβεβαιώνεις. Και τώρα μιλώ παραδοσιακά. Άρα πεις με ότι έλα να το κάνεις με τον τρόπο. Κοίταξε να δεις, ξέρω ότι τα πράγματα που λέω ακούγονται πολλά πρωτοποριακά ή μπορεί και ενοχλητικά σε κάποιους ανθρώπους ή παράξενα ή αδύνατα. Κάτσε όμως να σκεφτείς μερικά απλά πράγματα. Δηλαδή, πόσοι ας πούμε πολύ γνωστικοί πάνω στο αντικείμενο ανθρώποι στον πλανήτη δηλώσαν ότι σε κάποια χρόνια που σήμερα, όχι πολύ μακριά, 1, 2, 3, 4, 5 χρόνια, το 90% των επαγγελμάτων θα τα κάνει take over το AI. Πόσοι το είπαν τούτο? Δηλαδή, το πιστεύεις τούτο ότι είναι να γίνει ή το αγνοείς, ας πούμε, ή δεν το λαμβάνεις υπόψη? Το πιστεύω. Όμως επίσης πιστεύω ότι εμείς θα κάνουμε άλλη δουλειά. Ωραία. Όπως να σου πω και ένα παράδειγμα. Και να τη μάθεις στο πανεπιστήμιο του την άλλη τη δουλειά. Θα μάθεις κάποια πράγματα, όπως να σκέφτεσαι, να παραδίδεις κάποια πράγματα στην ώρα τους, να έχεις ένα structure και να είσαι συσταρισμένος και να μπορείς να πάρεις κάποιες οδηγίες για να εκτελέσεις μια δουλειά. Και να σου πω το παράδειγμα που ήρθα την περασμένη εβδομάδα επί Ελλάδα και που έρχομαι πίσω, είχε ένα ρομποτάκι και περπάτα μαζί μας και καθάριζε το διάδρομο. Και γυρίζω και ρωτάω το άλλο δίπλα μου, μετά σκεφτούμαστε αν θα μας κάνει τη δουλειά μας. Και σκέφτομαι. Ήδη έγινε. Όμως ταυτόχρονα για τη στιγμή μπορεί να έχει 4 μες στο αεροδρόμιο και καθαρίζα. Και σίγουρα πρέπει να έχει κάποιον που έκανε το πρόγραμμα τους. Που τους έβαλε, οριοθέτησε εσύ καθάρισε δαμέ, εσύ καθάρισε δαμέ. Και εκείνος ο κάποιος μπορεί να ρομπότ στον ορίζοντα. Ναι.
Ύστερα από 100 χρόνια. Όχι 100. Ένα χρόνο, 2. Okay. Εν τούτη η διαφορά. Δυσκολευόμαστε να κατανοήσουμε και να αντιληφθούμε και να εκτιμήσουμε και να προετοιμαστούμε στο γεγονός ότι είναι πολύ κοντά οι μεγάλες αλλαγές. Και κρίμα να κόψουμε πίσω, λέω εγώ. Okay. Και η Κύπρος έχει τη δυνατότητα να μην κόψει πίσω. Ναι. Δηλαδή, που πηγάζει το μεγαλύτερο μας ενδιαφέρον για αλλαγές. Οπότε θεωρώ ότι το σύστημα της παιδείας θα πρέπει να αλλάξει ριζικά. Συμφωνεί και ο Φιδείας και οι υπόλοιποι του κόμματος, δηλαδή ξεκίνησε και διαμορφώνεται το κόμμα σας. Τώρα πετάχτηκε σε άλλο κεφάλαιο. Ναι, διότι κάλυψες με την παιδεία, γιατί είχα το μέσα στις ερωτήσεις. Με είχες αναφέρει όμως και ορισμένα άλλα θέματα τέλεια στη εισαγωγή σου. Όταν έρθετε πρώτοι. Όχι, ότι για να κάνουμε πολλές αλλαγές πρέπει να έρθουμε πρώτοι, ας πούμε. Ναι. Εν τούτον. Ναι, ότι αν πιάτε 3 έντρες, θα κάνετε. Εδώ διαφωνώ, να σου πω. Το εξήγησα ειδικά, πώς θα να το ξαναπώ, ότι εμείς δεν δημιουργήσαμε έναν κόμμα άμεσης δημοκρατίας, αλλά εισαγάγουμε το θεσμό της άμεσης δημοκρατίας, ο οποίος υποχρεωτικά, είτε το θέλουν είτε όχι, θα απορροφηθεί από όλους τους υπόλοιπους θεσμούς, είτε ονομάζονται κόμματα, είτε κυβερνήσεις, κυβερνητικές μηχανές, άλλου είδους οργανισμοί, εταιρείες, ακόμα και οικογένειες, σχολεία κλπ. Οτιδήποτε οργανισμοί. Θα απορροφήσουν έννοιες της άμεσης δημοκρατίας. Και τούτος είναι ο μεγάλος μας ο στόχος. Ο μεγάλος μας ο στόχος δεν είναι να κάνουμε έναν κόμμα και να γίνουμε πολιτικοί όπως ακόμα έναν άλλον κόμμα. Δηλαδή, εισάγουμε έναν νέο τρόπο σκέψης, μια νέα διαδικασία. Βάλουμε την πάνω στο τραπέζι και η δική μου άποψη είναι ότι είναι irreversible. Δηλαδή, είναι χωρίς επιστροφή το παιχνίδι. Δηλαδή, είμαστε καταδικασμένοι να πετύχει το εγχείρημα, διότι ο κόσμος το ζητά. Όπου και αν βρίσκεται. Είτε βρίσκεται μέσα σε ένα σχολείο, στο οποίο θέλει παραπάνω δημοκρατία, είτε βρίσκεται μέσα σε έναν άλλον κόμμα, στο οποίο να πει μα και εμείς έπρεπε να έχουμε τούτου του είδους τις δημοκρατικές διαδικασίες, είτε βρίσκεται στην κυβέρνηση την ίδια, είτε οπουδήποτε αλλού. Ναι, όμως το που λέω, που είπα στην αρχή, ότι είσαστε καταδικασμένοι να έρθετε πρώτοι, αν δεν έρθετε πρώτοι, να μπορεί να έχει το impact. Θα το έχει έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή το impact του ήδη ξεκίνησε, νομίζω. Δηλαδή οι ιδέες της άμεσης δημοκρατίας. Ας πούμε, προχτές ήμουν σε έναν άλλο podcast της Τηλεμεσών και ερωτήσαμε, θα μπορούσαμε να εφαρμόσουμε άμεση δημοκρατία, το κόνσεπτ της άμεσης δημοκρατίας στην τοπική αυτοδιοίκηση, στο Δήμο μας, σε ένα συγκεκριμένο Δήμο της Λεμεσού. Και η απάντηση μου ήταν ότι όχι μόνο θα μπορούσατε, είναι πιο κατάλληλος τόπος να εφαρμοστεί η άμεση δημοκρατία, γιατί και η άμεση δημοκρατία θα αφορά τους ανθρώπους που βρίσκονται μέσα σε αυτόν τον χώρο για θέματα που τους επηρεάζουν και γνωρίζουν άμεσα. Ενώ όπως πάμε εμείς να την εφαρμόσουμε, θα έχει πιο μεγάλες δυσκολίες, διότι θα έχουμε να ψηφίζουμε ή να αποφασίζουμε ή να εκπροσωπούμε ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να μην τους αφορούν όλα τα θέματα. Και εκεί πέφτει το μεγάλο πρόβλημα, ποια θέματα επιλέγεις να τα βάλεις για ψηφοφορία στο κοινό. Δεν μπορείς να βάλεις όλα τα θέματα για ψηφοφορία στο κοινό. Πρέπει να επιλέγεις. Και η απάντηση σε τούτον, επειδή να το ρωτήσουν πολλοί τούτον την ερώτηση, είναι ότι υπάρχουν δύο λογικές με τις οποίες πρέπει να επιλέγονται. Η μία λογική είναι ότι ώσπου να εκπαιδεύσουμε τον κόσμο να χρησιμοποιούν των νέων όπλων, γιατί βασικά είναι ένα νέο όπλο το οποίο δίνουμε στον πολίτη, η άποψή του να έχει βάρος, ώσπου να το μάθουμε, θα πρέπει να σταδιακά, δηλαδή δεν μπορεί να βάλουμε ψηφοφορίες κάθε μέρα, κάθε 10 λεπτά ή κάθε 24 ώρες. Ναι. Πρέπει να επιλέγουμε ορισμένα θέματα τα οποία είναι κατανοητά, ενδιαφέρουν πάρα πολλά τον πολίτη, τα οποία δεν είναι λαϊκίστικα. Δηλαδή κάποιοι λέουν να βάλετε σε ψηφοφορία να μειωθούν οι φόροι, ας πούμε, φυσικά είναι όλοι υπέρ του να μειωθούν οι φόροι. Ναι, κοίταξε, δεν είναι έτσι που πάει. Ναι, όμως εγώ ας πούμε δεν είμαι πολιτικός, ούτε εγώ. Ούτε θέλω να ασχολούμαι με τα θέματα που έχουν να κάνουν με την πολιτική για να δώσω το ψήφο μου σε οποιοδήποτε θέμα. Και είδα, εντάξει, μπορεί να ήταν και ένα πείραμα που έγινε και για μένα. Έβαλε ένα ψήφισμα, ας πούμε, ο Φιδείας για την Ευρώπη και έβαλε μας και τα links να πάμε να θυκευάσουμε. Ναι. Και μπαίνω και θεωρώ έναν κατεβατό links. Και λέω, εγώ δεν έχω την ώρα να κάτσω να θυκευάσω τα links για να πάρω απόφαση για την πρόεδρο της Ευρωβουλής, τέλος πάντων που ήταν το ψήφισμα. Ναι. Άρα, πώς
να έρθεις να μου κάνεις την ανάλυση εσύ Ναι. ή και η ανάλυση σου είναι αντικειμενική ή να έχει κάποιο να καθοδηγούμενη. Ναι. Άρα Κοίτα, πώς είναι να γίνει το πράγμα. να μου επιτρέψεις να το εξηγήσω τούτο σε κάποιο βάθος, γιατί είναι κέραιο ερώτημα. Είναι κέραιο ερώτημα. Γιατί δεν μπορούμε να βάζουμε στο κοινό να επιλέξει Α ή Β, για παράδειγμα, μια απλή ψηφοφορία για ένα θέμα για το οποίο χρειάζεται κατανόηση, βαθιά κατανόηση των αποτελεσμάτων που θα έχει ο ψήφος του. Για να γίνει η κατανόηση χρειάζεται μελέτη, γνώση, χρειάζεται επεξήγηση το τι μπορεί να πάει λάθος, πώς σχετίζονται μεταξύ τους κάποια θέματα και χρειάζεται χρόνος να γίνει. Γι' αυτό και στην αρχαία Ελλάδα τα μεγάλα θέματα ήταν περίπου μηνιαία. Δηλαδή είχαν ένα θέμα το οποίο συζητιέτουν για κανένα μήνα μέσα στον κόσμο προτού τεθεί στην τελική ψηφοφορία. Μπορώ να βάλω μια ανωτελεία. Ναι. Τώρα στην εποχή που ζούμε με την ταχύτητα της πληροφορίας που κινείται, είδαμε και παραδείγματα όπως τον Brexit, ας πούμε, που ψήφισε ο κόσμος, ότι μπορείς εύκολα να επηρεάσεις την κοινή γνώμη. Δηλαδή μπορεί εύκολα να κάνουν 10 άτομα ένα βιντεάκι και να πούν παιδιά, τούτον πρέπει να ψηφίσουμε για αυτόν και αυτόν και αυτόν τον λόγο. Και να με πείσει, γιατί κάθομαι για μένα και βλέπω το και λέω «οκ, έχει δίκιο». Και επειδή σε εμπιστεύομαι Γιάννη, ας πούμε, να το ακολουθήσω. Κοίτα, επειδή επιστημονικά ξέρουμε ότι η μαζική πλήση εγκεφάλου είναι πλέον εφικτή. Δηλαδή γνωστή επιστήμη η οποία διέπει το πώς να επηρεάσεις τις απόψεις των ανθρώπων, πώς να τις μετακινήσεις. Ναι. Είναι γνωστά και δυστυχώς αξιοποιούνται και από τους μεν και από τους δε. Ναι. Δηλαδή όταν κάτι είναι γνωστό σημαίνει ότι το χρησιμοποιούν όλοι. Ναι. Ενώ όπως τα πυρηνικά, τα οποία τελικά τα έχουν όλοι, αλλά κανένας υποτίθεται δεν τα χρησιμοποιεί διότι είναι, ας πούμε, δεν μπορεί γιατί το έχει και ο άλλος. Ναι. Κάτι παρόμοιο θα πρέπει να ισχύσει και εδώ. Δηλαδή από τη στιγμή που ξέρουμε ότι τίποτε δεν μπορούμε να το πάρουμε της μετρητής ή να το εμπιστευτούμε, είναι σαν να λέμε στον πολίτη θα μελετήσεις, θα ακούσεις διάφορες απόψεις, θα χρησιμοποιήσεις το χρόνο που έχεις στη διάθεση σου να πάρεις τις πληροφορίες που χρειάζεσαι, θα μιλήσεις με ανθρώπους που εμπιστεύεσαι, γιατί συνήθως υπάρχουν ανθρώποι τους οποίους εμπιστευόμαστε, την άποψη τους, και επίσης θα χρησιμοποιήσεις την καρδία σου, το intuition σου. Γιατί το intuition που μιλήσαμε την άλλη φορά είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Δηλαδή μέσα μας κάτι μας λέει μια φωνή τι είναι το σωστό και τι είναι το λάθος. Πρέπει και εκείνη η φωνή να έχει βαρύτητα πάνω στις απόψεις. Και για να γίνουν τούτα όλα χρειάζεται κάποιος χρόνος. Τώρα πόσος χρόνος, θα έλεγα ότι όταν βάλεις ένα θέμα, ας πούμε, για ψήφιση στον κόσμο, θα πρέπει να δίνεις τουλάχιστον μια εβδομάδα. Τώρα που είναι να γίνεται η διαβούλευση, στην αρχαία Αθήνα να μαζεύκονταν πας στον λόφο της Πνίκας, ας πούμε, απέναντι από τον Παρθενώνα, και κουβεντιάζαν υποτίθεται, ή μες στην πόλη, μες στην αγορά. Είχαν πολλές ευκαιρίες να τα κουβεντιάσουν. Το όνειρο μας, εμάς, είναι τούτη η κουβέντα να χρησιμοποιήσουμε την πλατεία που υπάρχει ήδη και πληρώνουν την άλλη που ονομάζεται social media. Δηλαδή υπάρχει τούτη τεχνολογία για μένα και χρησιμοποιούν την με λάθος τρόπους. Δικαίωμα του καθενός να τη χρησιμοποιεί όπως θέλει. Μπορούμε και εμείς όμως να τη χρησιμοποιήσουμε σαν χώρο διαβούλευσης απόψεων. Δηλαδή να μπορεί ο καθένας να πει μια άποψη, κάποιος άλλος να πει μια άλλη άποψη, και έτσι ο πολίτης να έχει την επιλογή να ακούσει πολλές απόψεις. Τώρα να μου πεις κάποιες θα είναι στημένες κλπ. Μα οι άλλες που ακούμε στον προηγούμενο κόσμο, που έρχονται από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ή επικοινωνίας, όπως θέλεις ονόμαστα, που ανήκουν σε ελάχιστους ανθρώπους, δεν είναι παρελεγχόμενες πληροφορίες. Ή που ανήκουν σε κομματικούς σχηματισμούς ή στο σύστημα, όπως λέμε. Δηλαδή, γιατί να το εμπιστευτώ εκείνον τον τρόπο να παίρνω τις πληροφορίες και να μην εμπιστευτώ των απλών άνθρωπων και των πολιτικών. Μπορεί να εύκολα κάποιος να κάνει ένα ψεύτικο προφίλ. Μπορεί, ναι. Μπορεί. Άρα θα πρέπει να περάσουμε κάποιους νόμους να μην επιτρέπονται τα ψεύτικα προφίλ. Ας πούμε το TikTok και τούτα τα social media γεμάτα user 385-30 ξέρω εγώ, που βασικά δεν υπάρχει κανένας άνθρωπος πίσω ή υπάρχει κάποιος ο οποίος θέλει να κάνει κουτσομπολιόν και γράφει ό,τι θέλει. Ναι. Σαν κοινωνία θα πρέπει να οριμάσουμε κάποια στιγμή και να πούμε να απαγορεύσουμε τα ανώνυμα προφίλ. Θα πρέπει έχεις προφίλ να είναι επώνυμο με το όνομα σου. Αλλά ταυτόχρονα πρέπει να έχουμε νόμους που να προστατεύουμε κάποιον
που λέει κάτι στα social media. Όχι με το παραμικρό, ας πούμε, να μπορούμε να του κινούμε αγωγή επειδή έκαμε ένα αστείο ή επειδή είπε κάτι. Εάν όμως κάνει έναν κουτσομπολιό ή κάνει μια παραπληροφόρηση ή ακόμα χειρότερα παραπληροφόρηση με την έννοια της μισής αλήθειας, η οποία είναι η χειρότερη μορφή παραπληροφόρησης, και αμέ πρέπει να μπορεί να υπερασπιστεί ο νόμος. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να το ελέγξει. Δύσκολο, αλλά ο κόσμος στον οποίο ζούμε είναι δύσκολος. Δηλαδή, η πολυπλοκότητα αυξήθηκε και πρέπει και εμείς να δεχτούμε ότι αυξήθηκε και να αυξήσουμε και την πολυπλοκότητα των νόμων μας. Και τώρα, αν ετέγιωσες. Δεν τελειώνει τούτα τα θέματα. Δεν τελειώνει, αλλά θέλω να σε πάρω. Αγγίζουμε τα ουσιαστικά. Ναι, αγγίζουμε ένα άλλο κομμάτι, γιατί μιλήσεις για την τοπική αυτοδιοίκηση. Ναι. Και τούτα όλα που βλέπουμε τον τελευταίο καιρό με τη διαφθορά. Πώς αντιμετωπίζεται η διαφθορά? Η διαφθορά θεωρώ ότι αντιμετωπίζεται πάρα πολύ εύκολα και πιστεύω ότι το μεγαλύτερο κίνητρο, η μεγαλύτερη δύναμη που δημιούργησε το κίνημα της άμεσης δημοκρατίας, δηλαδή γιατί ο κόσμος, ας πούμε, το αγκαλιάζει με τόση μανία, είναι η διαφθορά. Ο κόσμος βαρέθηκε τη διαφθορά. Βαρέθηκε, το κουράστηκε. Ναι, κουράστηκε διότι είναι οι ελάχιστοι εκμεταλλεύονται, βασικά να το πω κυπριακά, καβαλιτσεύκουν πάνω στους υπόλοιπους ανθρώπους και χρησιμοποιούν τον πλούτο της χώρας για προσωπικό τους ή όφελος των φίλων τους ή του κόμματος του ή τέλος πάντων του δικού τους μικροσυστήματος. Τούτη η διαφθορά είναι αυτό που δημιουργούν τα κινήματα τα οποία είναι και μόνο στην Κύπρο, που μπορεί να βγουν και σε κακό. Κάποια κινήματα ο κόσμος να επαναστατήσει, φτάσαμε σε αυτόν τον βαθμό. Τώρα η διαφθορά πώς καταπολεμείται, κατά την ταπεινή μου άποψη, δεν υπάρχει πιο εύκολο πράγμα που το να καταπολεμήσεις τη διαφθορά. Μόνο δύο πράγματα χρειάζεσαι. Το ένα είναι απόλυτη διαφάνεια, υποχρεωτική στα πάντα, και το δεύτερο είναι πάρα πολύ σκληρές τιμωρίες. Για παράδειγμα, όταν ένας κάνει κατάχρηση, κοίτα, ο κόσμος καταρχήν δεν ξέρει τι είναι η λέξη διαφθορά. Η λέξη διαφθορά δεν καλύπτει όλα τα εγκλήματα που κάνει κάποιος. Διαφθορά σημαίνει να είσαι δημόσιο πρόσωπο και να χρησιμοποιήσεις τη θέση σου για δικό σου όφελος. Δηλαδή, αν είσαι δημόσιο πρόσωπο και δέρεις κάποιον μες στον δρόμο, είναι διαφθορά τούτο. Ποινικό αδίκημα. Ναι. Και διαφορετικά πράγματα. Ναι. Ή αν σκοτώσεις κάποιον στην οικογένεια σου. Είναι ποινικό αδίκημα. Δεν έχει καμία σχέση με διαφθορά. Διαφθορά είναι να είσαι σε μια θέση του κράτους, ας πούμε, που σε πληρώνουν ή της Βουλής. Τούτα που ακούμε γίνονται περιφερικά όλα μαζί. Ναι, αλλά να πρέπει να τα διαχωρίσουμε. Άλλον το ποινικό αδίκημα που είναι ένα έγκλημα και δεν έχει να κάνει με το ότι έχεις και τη θέση. Δηλαδή, ένας που έχει μια θέση οφείλει να συμπεριφέρεται πιο όμορφα. Αλλά είναι και εκείνος ένας άνθρωπος. Μπορεί και εκείνος να κάνει έναν ποινικό αδίκημα. Μπορεί και εκείνος να τσιλήσει έναν άνθρωπο στον δρόμο, είτε κατά λάθος. Ναι, να κάνει ένα λάθος, να κάνει οτιδήποτε. Τούτο δεν είναι διαφθορά. Το ανησυχητικό όμως, και τούτο που φάνηκε και με τούτη την υπόθεση με την Άννη και τούτα όλα που βγάλει στο διαδίκτυο, είναι ότι εάν η συγκεκριμένη κοπέλα δεν έφευκε να πάει στη Ρωσία για να έχει άσυλο, για να μπορεί να κάνει εκατοντάδες βίντεο για να ξεκινήσουμε να την ακούμε. Γιατί σε ώρα που κάνουν βίντεο. Και λαλούσαν, είναι υπελή. Και τώρα που ξεκινήσαν και τεκμηριώνονται κάποια πράγματα, είναι η κυρία Φωτίου. Είναι η κυρία Φωτίου τώρα. Ναι. Και ακούμε και απαντά της και ο αστυνόμος, ας πούμε, και ο υπουργός και λοιπά, διότι φοβούνται, ας πούμε. Επειδή εξεσηκώθηκε ο κόσμος. Ναι, το θέμα είναι όμως ότι ήταν να την κάτσουν μέσα. Αμέσως ευκάναν, ναι, το σύστημα. Ναι. Μα εντούν το σύστημα της διαφθοράς, πώς θα το πολεμήσουμε. Και αυτό που λέω, διότι για να πολεμήσουμε κάτι, πρέπει να ξέρουμε τι πολεμούμε. Γι' αυτό είναι σημαντικό να καταλάβουμε πρώτα τι σημαίνει διαφθορά. Διαφορά μεταξύ ποινικού αδικήματος, μα είναι πολύ σημαντικό. Ναι. Γιατί ο παραπάνω κόσμος τα συγχαίει του ταθιό. Να τα ξεχωρίσουμε. Είναι η χρήση της θέσης σου. Και ο άλλος, ας πούμε, που είσαι μια θέση και συγκάλυψε κάποιον άλλο. Είναι διαφθορά. Ή εύκαλε ένταλμα για να. Είναι διαφθορά. Τούτα είναι διαφθορά. Πώς καταπολεμείται η διαφθορά? Πρώτον, εάν τα πάντα είναι στο φως, τα πάντα. Δηλαδή, ό,τι γίνεται να είσαι υποχρεωμένος να είναι δημόσια προσβάσιμο, να είναι public information, να είναι δημόσια πληροφορία. Πώς γίνεται το πράγμα? Π.χ. ξέρω στη Φιλανδία, ας πούμε, δείχνουν τους φόρους τους, δείχνουν τα έσοδα τους, είτε ιδιώτης είτε. Η ερώτηση του πώς είναι η πιο καλή ερώτηση για να σκοτώσεις μια ιδέα.
Το πώς είναι άσχετο. Όταν υπάρχει η θέληση, θα βρεις το πώς. Okay. Το πώς δεν μας ενδιαφέρει. Όλα γίνονται. Το μόνο πράγμα που δεν γίνεται ακόμα είναι να αναστήσεις έναν νεκρό. Όλα τα άλλα γίνονται. Ή να πάει πίσω στο χρόνο. Μόνο τα δύο πράγματα δεν γίνονται. Εντάξει. Ακόμα. Μπορεί να αλλάξει και σε τούτον κάτι. Όλα τα άλλα γίνονται. Άρα, εάν υπάρχει θέληση, άρα εμείς πρέπει να επικεντρωθούμε στο τι θέλουμε να κάνουμε. Όχι το πώς θα γίνει. Το πώς θα γίνει. Θα βρούμε τον τρόπο. Θα βρούμε τον τρόπο. Αν υπάρχει θέληση, θα βρεθεί ο τρόπος. Okay. Άρα, αν όλα είναι στο φως, άρα όλα είναι δημόσια πληροφορία και χωρίς να κρυβόμαστε πίσω από εθνική ασφάλεια και γκρουφέξαλα, Ναι. διότι με το παραμικρό είναι εθνική ασφάλεια. Θέμα είναι εθνικής ασφάλειας. Φίλε μου, τα θέματα εθνικής ασφάλειας είναι θκιοτρία. Όλα τα άλλα δεν είναι εθνική ασφάλεια. Είναι προς το συμφέρον του πολίτη είναι να είναι όλα στο φως. Όταν όλα είναι στο φως, ο κλέφτης δεν μπορεί να κλέψει. Ο εγκληματίας δεν μπορεί να κάνει έγκλημα. Ο διεφθαρμένος δεν μπορεί να κρύψει κάτι. Καταλάβες. Άρα, τούτον είναι το πιο σημαντικός τρόπος για να καταπολεμήσουμε τη διαφθορά. Ο δεύτερος είναι όταν έχουμε νόμους για τα αδικήματα. Έχουμε νόμους για το κάθε αδίκημα. Λέμε για το αδίκημα πάει μέχρι τόσα χρόνια φυλακή. Όταν αφορούν αξιωματούχους, δηλαδή είτε είναι αξιωματούχοι που εκλεγήκαν από τον λαό σαν αντιπροσώποι του λαού, είτε είναι αξιωματούχοι που διοριστήκαν από ένα σύστημα να υπηρετούν τον λαό μέσω μιας κυβέρνησης και κάνουν έναν έγκλημα το οποίο είναι διαφθορά, η τιμωρία πρέπει να είναι τριπλάσια. Όχι ίδια. Δηλαδή πρέπει να τιμωρούνται παραδειγματικά, ούτως ώστε να αποφευχθεί να διαδίδεται. Γιατί μερικές τιμωρίες είναι πολλά απλοϊκές. Είναι πολύ χαλαρές και υπάρχει επίσης και τούτη η τρύπα της αναστολής. Ναι. Πιάνεις 2 χρόνια φυλάκιση με αναστολή. Δηλαδή ικανοποιούμε την λαϊκή αυτή ότι βάλαμε το 2 χρόνια φυλάκιση, αλλά στην πραγματικότητα δεν έγινε απολύτως τίποτε. Άρα τούτα τα δύο είναι τα όπλα της καταπολέμησης της διαφθοράς. Σκληρή τιμωρία σε εκείνους οι οποίοι κάνουν κατάχρηση του δικαιώματος που σε δώσαν οι άλλοι πολίτες και η διαφάνεια. It's as simple as that. Εντάξει. Δύσκολο έργο. Καθόλου δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο έργο. Καθόλου δύσκολο. Εάν έχουμε αρκετούς βουλευτές στην Βουλή, άρα θα καταθέσουμε. Έρχεσαι στην πρώτη μου θέση. Ότι πρέπει να έρθετε πρώτα. Να σε ρωτήσω κάτι. Νομίζεις ότι τα άλλα κόμματα, αρκετά από τα άλλα κόμματα, συμφωνούν με τούτες τις αρχές? Δηλαδή, ή να το πω διαφορετικά, θα μπορούσαν δημόσια να σταθούν και να πούν ότι διαφωνούν? Όχι. Όχι. Άρα, όταν το είναι μέσα στις αρχές τους. Άρα όταν το καταθέσουμε το νομοσχέδιο, είναι εύκολο νομίζεις για τα άλλα κόμματα να πει όχι, θέλουμε οι τιμωρίες για τη διαφθορά να είναι τόσο σκληρές? Όχι. Και να το εξηγήσουν στους οπαδούς τους. Ελπίζουμε. Άρα είναι θέμα αριθμών δικό μας. Είναι θέμα να υπάρχει η πολιτική βούληση που έναν κόμμα να βάλει τις προτάσεις νόμου κάτω και να είναι τέτοιες οι προτάσεις που να μην μπορούν τα άλλα κόμματα να τις αρνηθούν. Και δεν θα είμαστε σε αντιπαράθεση με τα άλλα κόμματα. Θα είμαστε σε συνεργασία για το καλό του πολίτη. Θέλουμε να καταλάβουν όλοι, αφού οι απλοί. Δεν είναι διεφθαρμένοι όλοι οι βουλευτές. Όχι. Ακριβώς. Άρα, εκείνοι που είναι διεφθαρμένοι θα είναι μαζί μας. Να βρουν ευκαιρία και εκείνοι να ψηφίσουν υπέρ σκληρών τιμωριών και διαφάνειας στην κοινωνία. Άρα, δεν είναι δύσκολο να περάσουν. Και η διαφάνεια σήμερα, για παράδειγμα, πριν χρόνια, οι συνεδριάσεις της Βουλής εκπέμπονταν από το ΡΙΚ. Το οποίο κόστιζε πάρα πολλά λεφτά. Τώρα νομίζω πάλι εκπέμπεται μια κάθε τόσο, κάθε πέπτη, ίσως δεν ξέρω ακριβώς τι γίνεται τώρα. Αλλά με τις τεχνολογίες που υπάρχουν σήμερα, βάλεις έναν τηλέφωνο πάνω στον τοίχο και εκπέμπει τα ούλα και γράφεις τα στο YouTube, το οποίο είναι δωρεάν ας πούμε cloud για σένα. Ναι. Δωρεάν streaming και μένει εκεί για πάντα ας πούμε. Ναι. Οπότε ούτε κόστος, διότι να βρουν ευκαιρία, τούτοι όλοι που τρώνε λεφτά, να βρουν ευκαιρία να πούν ναι, να βάλουμε διαφάνεια. Να βάλουμε, για λόγους ασφάλειας όμως, εθνικής ασφάλειας, πρέπει να μπαίνουν μέσα στο δικό μας το σερβερ τα βίντεο. Πρέπει να βάλουμε δικές μας κάμερες ακριβίας μέσα σε όλες τους τόπους που γίνονται συνεδριάσεις της τοπικής αυτοδιοίκησης και των οργανισμών κλπ. Και να μας κατεβούν με έναν budget 30 εκατομμύρια. Ας πούμε ότι κοστίζει το project. Και εγώ σου λέω το project
project κοστίζει 0 εκατομμύρια, 0 ευρώ. Διότι μπορεί να γίνει με τεχνολογίες όπως έχεις εσύ δαμέ, που εμάζεψες με 1.000 ευρώ ολόκληρη τεχνολογία και κάνεις ολόκληρο στούντιο, ας πούμε. Ναι. Οπότε αυτό είναι μισήμα. Ή να σου πω ακόμα ένα παράδειγμα. Που επειδή συζητιέται τώρα publicly, και να με ρωτήσεις μάλλον, οπότε να σου το απαντήσω που τώρα. Τι είναι να γίνει αν ο Φιδίας παραιτηθεί από το Ευρωκοινοβούλιο, να πληρώσει η κυβέρνηση 6 εκατομμύρια ευρώ για να γίνουν νέες εκλογές. Διερωτάται ο κόσμος. Ναι, δηλαδή, και τούτο, ναι. Τόσο παλιόπαιδο θα είναι που θα υποχρεώσει τη χώρα να χάσει 6 εκατομμύρια. Εγώ προσωπικά νομίζω ότι είναι καλύτερα να με φύγει από το Ευρωκοινοβούλιο, διότι έχει ένα σημαντικό ρόλο να παίξει εκεί. Αλλά είναι δικό του θέμα το τι είναι να κάνει, μες στην ψυχή του. Δικαίωμα του κάθε ανθρώπου να κάνει αυτό που νιώθει και να παίξει μπάλα στην ομάδα που θέλει. Σωστό. Μάλιστα. Πρέπει να γίνει σεβαστό του το πράγμα. Έχοντας το πει όμως αυτό, θα είναι και μια πρόκληση, διότι να έρθει το κράτος να πει 6 εκατομμύρια για να κάνουμε εκλογές και θα έρθουμε εμείς και να απαντήσουμε. Ώστε μας 30.000 θα σας κάνουμε έναν app πλήρως ασφαλισμένο να τις κάνετε διαδικτυακά, όχι μόνο τούτες, αλλά και όλες τις επερχόμενες εκλογές. Οπότε να γλιτώσουμε σε ορίζοντα χρόνου 100 εκατομμύρια. Ναι. Δηλαδή, κατάλαβες τι εννοώ, οι αλλαγές πρέπει να είναι πολυσύνθετες παντού. Πήρες μες στο Φιδίαν τώρα. Δεν ήθελα να σε πάρω στο Φιδίαν. Όχι, ήθελα να το συζητήσουμε. Πώς το βλέπεις την απόφαση και γενικά τούτος ο πόλεμος που γίνεται, έκαμε και share ένα post, με το κάθε λέξη μου να πει που το πιάνουν και διατυμπανίζουν το ότι είπαν τη λέξη, είπαν τους διανοητικά με τον τρόπο που έτσι είπαν τους βασικά, ρώτησε. Αλλά πώς το βλέπεις και πώς διαμορφώνεται τώρα, επειδή βλέπω ότι κάνουν και κάποιες συναντήσεις, πώς διαμορφώνεται το κόμμα. Ξήγα μου λίγο να καταλάβω. Έναν ο πρόεδρος ο Φιδίας. Δεν ξέρουμε, να γίνουν εκλογές. Αλλά να σου πω, ας πούμε την προσωπική μου άποψη, δεν μπορώ να εκφράσω την άποψη των άλλων, εκφράζω την προσωπική μου άποψη. Εγώ νιώθω μια θλίψη για τούτο, ας πούμε, την κατάσταση που δημιουργείται, διότι δεν μας εκφράζει σαν λαό. Δηλαδή, ο λόγος που υπάρχουν τόσοι πολλοί υποστηριχτές τούτης της κίνησης που ξεκίνησε ο Φιδίας είναι διότι οι πολλοί άνθρωποι δεν μοιράζονται τον τρόπο σκέψης. Το μικρό κουτσομπολιό, τούτες τα πουνιές κάτω από τη μέση, να πούμε, βαρεθήκαν τους πολιτικούς να συζητούν με τους τρόπους, ναι. Αλλά και εκείνοι που ονομάζουν τον εαυτόν τους πολιτικούς και εκείνοι βαρκούνται. Δηλαδή, θεωρώ ότι είναι και εκείνοι θύματα μιας κατάστασης μες στην οποία ευρεθήκαν. Δηλαδή, δεν επιλέξαν να τζάμε, ευρεθήκαν γιατί ζούμε σε ένα σύστημα το οποίο είναι αντιπροσωπευτική δημοκρατία, έτσι δούλευε για δεκαετίες, να μην σου πω εκατονταετίες. Δημιουργηθήκαν τρόποι με τους οποίους λειτουργεί και ο κύριος τρόπος που λειτουργεί είναι ανταγωνιστικός. Δηλαδή σκέφτεται το ένα κόμμα πώς να μειώσει το άλλο. Ναι. Αντί να σκέφτεται με ποιον τρόπο να συνεργαστεί. Με ποιον τρόπο οπότε, να χτίσει το δικό του πύργο πιο ψηλό. Ναι. Και βασικά χάνεται. Να σύρει τον πύργο του Φιδία κάτω για να ψηλώσει εκείνος. Άρα χάνεται η έννοια του συμφέροντος του λαού. Διότι ο λαός δεν ενδιαφέρεται ποιος που τους δυο στην πάλη είναι να νικήσει. Και όμως ενδιαφέρεται ο λαός είναι τούτοι δυο να βρουν τρόπο να κάνουν κάτι καλό για τον λαό τους. Δηλαδή μπορεί να έχουν διαφορετικές απόψεις, αλλά δεν μπορούν να τις συγκεράσουν και να τις συμφιλιώσουν με τρόπο συμφέρον για τον λαό τους. Και γιατί καταφεύγουν και ποιοι καταφεύγουν σε τούτον το φτηνές προσεγγίσεις, πολύ χαμηλό επίπεδο προσεγγίσεις, είναι τα σπίτι ενοικίασε, είναι τα λεξινήπε, είναι τα ρούχα φορεί, γιατί φορεί πας στη μούτη του το πλαστικό κλπ. Δηλαδή τούτα για μένα είναι συμπτώματα μιας σαπημένης κοινωνίας. Και εμπουτούν τη σαπημένη κοινωνία που προσπαθούμε να απομακρυνθούμε. Δηλαδή και ο κόσμος δεν πιάνουν πάνω του πλέον. Δεν πιάνουν πάνω του. Βαρέθηκε να ακούει ψεύτικα. Δηλαδή ο κόσμος θέλει να ακούσει για την ουσία. Δηλαδή αν ο Φιδίας έχει πισίνα στο γραφείο του ή δεν έχει πισίνα, αλλάσει τις πολιτικές του θέσεις. Γιατί οι υπόλοιποι ούλοι δεν είχαν πισίνα δηλαδή. Τούτον είναι ένα άλλο... πισίνα, ας πούμε, ναι. Είναι ένα άλλο ερώτημα. Δηλαδή, ας πούμε, επειδή είμαι και εγώ ένας που κερδίσαν το challenge,
επειδή κάποιοι φίλοι τους κατεβάσαν το app και να πάω μες στους 50 στις Βρυξέλλες, ταξιδάκι όπως λέγουν κάποιοι ας πούμε που θέλουν να το μειώσουν. Ταξιδάκι δωρεάν. Ναι. Και λέγουν έπιασε άδεια από το κοινοβούλιο, δηλαδή ψάχνουν να βρουν ας πούμε αν έκαμε καμιά παρατυπία. Δικαιούται να το κάνει τούτον. Άσε που ας πούμε δεν έχει καμία βάση το πράγμα, διότι αν διαβάσει τους κανονισμούς και δεν είναι ανάγκη καν να τους διαβάσεις. Ρώτα το ChatGPT να σου τους έβρε, σου τους κατεβάσει και να τους διαβάσεις. Ουσιαστικά ο κάθε ευρωβουλευτής έχει πάρα πολλά δικαιώματα. Έχει δικαίωμα να πάρει, λέει, ανθρώπους του κόμματος του, ανθρώπους που συνεργάζονται μαζί του και μετά βάλει και β και γ και δ και ε και το ε ξέρεις τι είναι. Και οποιοδήποτε άλλο νομίζει ότι θέλει να πάρει. Ναι. Δηλαδή ουσιαστικά όποιος θέλει παίρνει. Θέλει. Και από το 2004 που εμείς έγιναμε μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέχρι σήμερα περάσαν 22 χρόνια. Τότε τα 22 χρόνια εξανάκουσες καμιά φορά οποιοδήποτε κόμμα ή ευρωβουλευτή να μας πει ποιους επήρεν, γιατί τους επήρεν, πώς τους εθιάλεξεν κλπ. Τίποτε απολύτως. Όχι, άκουσα κάποιους που επήρα, αλλά άκουσα και κάποιον limitation ότι μέχρι 2 δικαιούμαστε. Τώρα είδα το Φιδιάν πήρε 30, τώρα να πάρει 50. Τα έξοδα το limitation είναι σε εισαγωγικά, ναι. Διότι κρατούσαν τα λεφτά και βάλαν τα κάπου αλλού ας πούμε. Και κανένας δεν ασχολήθηκε στην κοινωνία να τους εκθέσει και τώρα εκείνοι οι οποίοι προσπαθούν να το φέρουν το θέμα στην επιφάνεια, δικαιούται, έκαμε το σωστά, έκαμε τις αιτήσεις του, μα γιατί να πάρει τόσους πολλούς κλπ. Με πλήρη διαφάνεια που το κάνουν όλα ας πούμε, ποιοι είναι που τα βγάλουν τούτα ας πούμε τα κουτσομπολιά θα τα ονομάζα εγώ, διότι δεν έχουν καμιά νομική βάση ή κάτι. Ξέρεις ποιοι θεωρώ ότι τα βγάλουν? Πονεμένοι άνθρωποι. Κοίταξε, εμπονεμένοι. Δεν είναι κακοί άνθρωποι. Εμπονεμένοι. Είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι απογοητευμένοι, εμπικραμμένοι, θεωρούν ότι δεν αλλάζει τίποτε και νομίζουν ότι. Δηλαδή, ξέρεις, ο πονεμένος δεν ξέρει που ρίξει ο φταίξιμο. Ρίχνει το πάνω στο κοινό, μπορεί να του πούν κάποιοι άλλοι. Πάει να μας τα χαλάσει, ας πούμε. Ας πω κάτι, ο Φιδιάς. Δηλαδή, δεν πρέπει να είμαστε ούτε με τούτους αντιπαραθετικοί. Διότι και τούτοι πίσω από τις πράξεις τους βρίσκεται μια απογοήτευση, μια θλίψη, ένας θυμός για το τι συμβαίνει. Εγώ βλέπω και μια, δεν ξέρω πώς να τη ονομάσω, άρνηση να δουν την πραγματικότητα και αναφέρομαι στους πολιτικούς. Δηλαδή έπεσα κατά τύχης, πήγα σε Κυπριακό κανάλι πριν καμιά εβδομάδα και είδα τον Παπαδάκη που μίλα μαζί με τους άλλους δύο του DC και του ΑΚΕΛ που ούτε καν ξέρω το όνομα τους και είπαν και την κουβέντα που τον έβαλαν και ο Φιδίας ότι πήγαμε και εμείς και κάναμε έτσι και έτσι στη Βουλή και ποιος μας είπε μπράβο, ο Φιδίας είπαν τον λέει μπράβο. Και τη ώρα που τον εθώρουν σκέφτομαι ναι ρε φίλε, αλλά ο Φιδίας έκανα σου και βίντεο και μόλις ευκήγεν και λέω ότι είχε 10 άτομα προσωπικών για να του κάνουν τα social media και ακόμα δεν καταλάβετε και τώρα συνεχίζει με άλλα τόσα άτομα να του κάνουν και οι άλλοι του ΑΚΕΛ πολλά αξιολογή κυρία και ο τρόπος που εμίλαν και φαίνεται έτσι με το όνομα της δηλαδή μα και τα βιντεάκια το attention ναι αλλά αφού εσύ γιατί δεν εργοδοτάς και εσύ 10 άτομα digital marketing για να εργοδοτήσεις 10 άτομα θέλεις 10-15.000 ευρώ μήνα και κάμνει το και ακόμα δεν το καταλάβα δηλαδή κάμνει τους το και δεν το καταλάβω και συνεχίζεται και ακόμα προσπαθούν με κοψοραψίματα να βρουν καμιά δωρεάν αγγελία publication στην εφημερίδα να βρουν κανέναν να τους κάνουν κανένα βίντεο ή ποδά, να κάνουν και δεν το καταλάβω. Κοίτα, βασικά τρία θέματα που έθιξες και θα ήθελα να τα αναλύσουμε γιατί είναι πολλά σημαντικά. Ο φόβος για το μέλλον δεν είναι κυπριακό φαινόμενο. Δηλαδή οι ανθρώποι έχουμε μια αδυναμία να φοβούμαστε το μέλλον. Το παρόν γνωρίζουμε το. Το παρελθόν μπορούμε να το δούμε. Το μέλλον μας φοβίζει, είναι άγνωστο. Γι' αυτό υπάρχει μια τάση να με θέλουμε να κάνουμε αλλαγή. Δηλαδή προτιμούμε το status quo, τη σταθερότητα, παρά να ρισκάρουμε να ανοίξουμε το βήμα μας και να πάμε προς το μέλλον. Τούτον εξηγά τις συμπεριφορές. Τώρα τούτον εξηγείται και επιστημονικά εν τω μεταξύ. Ναι, όμως είναι και μέλλον.
Ενώ αφού Κοίτα, τα social media είναι κάτι άλλο. Δηλαδή με τα social media ευκήγεν την πρώτη φορά, πότε ήταν το 10... Ναι, λες γιατί αδυνατούν να κατανοήσουν τη δύναμη την οποία θα μπορούσαν να έχουν αν είχαν τα social media. Ναι, και κατηγορούνται. Η στην τηλεόραση είναι δεν βλέπει κανένας. Είσαι comfortable, είσαι άνετος, δηλαδή συνεχίζεις να δουλεύεις με τον τρόπο που δουλεύεις πριν, χωρίς να καταλάβεις θέλεις να βγεις από το comfort zone σου. Που το comfort zone σου, χωρίς να καταλάβεις ότι ουσιαστικά πάει προς τον κρεμό. Ναι. Δηλαδή είπα και κάπου αλλού ένα παράδειγμα ότι είναι σαν μια λίμνη στην οποία κινείσαι άνετα με το υπαρκούδα σου, αλλά στο τέλος της λίμνης ουσιαστικά έχει έναν καταρράχτη και είμαστε πολλά κοντά σε αυτόν τον καταρράχτη και ρωτάς την ερώτηση, μα δεν το θωρούν τον καταρράχτη. Και η αλήθεια είναι ότι ο καταρράχτης δεν φαίνεται. Γιατί αν είσαι σε μια βάρκα μέσα σε μια λίμνη και έχει καταρράχτη, δεν βλέπεις τον καταρράχτη. Δηλαδή τούτον είναι, ας πούμε, η αδυναμία του ανθρώπινου εγκεφάλου να δει ότι έχει έναν καταρράχτη. Τώρα γράφω ένα βιβλίο ορεστή σχετικά με τη δουλειά μου για τις λεγόμενες νευροπαθολογίες του communication, της επικοινωνίας. The neuropathologies of communication. Υπάρχουν περίπου 30, εντόπισα περίπου 30 παθολογίες της κατανόησης, ας πούμε, της επικοινωνίας μεταξύ των ανθρώπων. Μια από αυτή είναι το που ανάφερες, το comfort zone, είναι το need for conformity. Δηλαδή, εάν εδούλευκες με έναν ορισμένο τρόπο στο παρελθόν και εδούλευκεν ή επήρες κάποιες αποφάσεις στο παρελθόν, τις οποίες τότε θεωρούσες ότι ήταν σωστές, σου είναι σχεδόν αδύνατο να πάρεις κάποιες οι οποίες να παραδέχεσαι ότι έκαμες λάθος. Ναι. Και δυστυχώς κάνεις απανωτά λάθη παρακάτω. Ναι. Κατάλαβες, και τούτον είναι μια ψυχοπαθολογία. Δηλαδή είναι ο εγκέφαλος που λειτουργεί έτσι και θέλει πολλή προσπάθεια και κατανόηση του πώς δουλεύει ο κόσμος για να το ξεφύγεις και να πεις απλά έκανα λάθος και τώρα δικαιούμαι να επαναξιολογήσω και να έχεις το θάρρος να το κάνεις. Και τούτον εξηγά πάρα πολλές που τις συμπεριφορές για τις οποίες μιλούμε σήμερα, να με σου πω συμπεριλαμβανομένων και των πολιτικών μας επιλογών. Δηλαδή, ξεκινώντας που το 60 που ξέρω εγώ πήραμε μια απόφαση, μετά ξέρω εγώ το 1974 ή ξέρω εγώ το 2004, όποτε θέλεις πες, το 2017 παίρνουμε κάποιες αποφάσεις και επειδή τις επήραμε νιώθουμε δεσμευμένοι με γίνοντες αποφάσεις και φοβούμαστε να ξεφύγουμε ή να πούμε έκαμε λάθος και πρέπει να επαναξιολογήσουμε. Το ίδιο συμβαίνει και στην καθημερινότητα. Δηλαδή οι πολιτικοί, όπως και όλοι οι άνθρωποι, δυσκολεύονται δηλαδή κατανοητά δυσκολεύονται να δουν την πραγματικότητα. Ας πούμε, ξέρεις ότι υπάρχουν, και νομίζω εσύ μου το ανάφερες στο προηγούμενο μας podcast, και το πείραμα το πολύ γνωστό που περπατούν κάμπος οι άνθρωποι μες στη σκηνή και μεταξύ τους περνά και ένας ντυμένος πίθηκος και δεν τον βλέπει κανένας. Εσύ μου το ανάφερες. Και μετά πήγα και ψάξα το. Είναι ένα ψυχολογικό πείραμα που γίνεται, που το attention, δηλαδή η προσοχή των ανθρώπων, πάει σε εκείνους που κινούνται με κάποια ταχύτητα και εκείνους που κινούνται πιο αργά μεταξύ τους δεν το βλέπει κανένας τελικά, διότι ο εγκέφαλος μας έχει τούτες τα black spots ονομάζουμε, τα που δεν μπορεί ορισμένα πράγματα να τα δει. Οπότε τούτοι είναι οι λόγοι που δεν τα βλέπουν οι πολιτικοί. Δεν τα βλέπουν επειδή δεν θέλουν να τα αποδεχτούν, δεν έχουν τη δύναμη να κάνουν την ανάλυση, δεν μπορούν να κάνουν meta-position, δηλαδή να δουν τον κόσμο από πάνω, ψηλά, που πάει, που ήταν το επόμενο βήμα. Εν τούτα που θέλουμε να αλλάξουμε. Νομίζω καλύψαμε αρκετά θέματα. Θέλω να πάμε και στο... Εσείς μου το ξαναφέρει, αλλά θέλω να δούμε και λίγο το θέμα της οικονομίας που με απασχολεί. Σαν επιχειρηματίας μικρομεσαίας επιχείρησης κλπ. Πώς το βλέπεις το θέμα της οικονομίας και το... Θα απαντήσω σαν Γιάννης Λαούρης, όχι σαν κόμμα. Όχι σαν κόμμα, αλλά σαν Γιάννης Λαούρης και ποιο είναι το όραμα σου για το τι μπορεί να γίνει για τον τα... Κοίτα, να απαντήσω και να αγγίσω και τα δυο αν θέλεις. Είναι ok να αγγίσω και τα δύο. Ας πούμε, επειδή πολλοί ρωτούν για τις θέσεις του νέου κόμματος. Ποιες είναι οι θέσεις και μάλιστα το μεγαλύτερο κατηγορό είναι ότι δεν έχει θέσεις. Δηλαδή πώς θα ψηφίσουμε κάτι που δεν έχει θέσεις. Και πάλι πάει πίσω στο ότι δυσκολεύονται οι άνθρωποι να ξεφύγουν από τούτες τις στερεοποιημένες θέσεις. Δηλαδή εγώ είμαι υπέρ της διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας. Όχι, εγώ είμαι υπέρ του ενιαίου κράτους. Όχι, εγώ είμαι υπέρ της διχοτόμησης.
Τώρα, το τι είναι ο Γιάννης είναι άσχετο. Να σου πω όμως τι είναι ένας απλός πολίτης. Ένας απλός πολίτης είναι υπέρ της λύσης. Θέλει να λυθεί το Κυπριακό, να το αφήκω πίσω μου, να μην είναι πιο λόγος το Κυπριακό για να μην είσαι η χώρα μου πίσω, να μην είναι λόγος το Κυπριακό για να με μονοπολούν οι πολιτικοί που με μονοπολούν σήμερα 60-70 χρόνια. Θέλω να το λύσω. Τώρα, ποια είναι η λύση, νομίζεις, τον average πολίτη μες στον δρόμο τον κόφτει τόσο πολλά όσο νομίζουμε? Όχι. Τον average πολίτης θέλει τους πολιτικούς του να βάλουν, συγγνώμη, των πισινών τους κάτω, να δουλέψουν σκληρά, να λύσουν τα προβλήματα του τόπου. Και ένα από τα μεγαλύτερα, ίσως το μεγαλύτερο, είναι το κυπριακό πρόβλημα. Το είναι τα όνομα είναι να του δώκουν τις λύσεις, δεν νομίζω ότι στην πραγματικότητα νοιάζει τόσο πολύ κόσμο. Αλλά εσύ που τον νοιάζει όμως. Νομίζει ότι τον νοιάζει. Στην πραγματικότητα ούτε εκείνος που νομίζει πως τον νοιάζει δεν τον νοιάζει. Δηλαδή δεν αλλάσουν, δεν είναι τόσο τραγικά διαφορετικά τα τρία μοντέλα λύσης που να κάνουν τόση μεγάλη διαφορά, ας πούμε. Δηλαδή σημασία, δηλαδή σε σχέση με το λύση μη λύση, το λύση. Οποιαδήποτε λύση δηλαδή. Όχι οποιαδήποτε λύση. Η καλύτερη δυνατή. Η καλύτερη δυνατή. Πρέπει να πολεμήσεις. Αλλά να γίνει μια λύση. Πρέπει να πολεμήσεις να βρεις την καλύτερη δυνατή. Ούτε το 2004 ούτε το 2017 επολεμήσαμε για να βρούμε την καλύτερη δυνατή. Δηλαδή το 2004 ο κόσμος είπε όχι στο δημοψήφισμα. Ναι. Και είναι δικαίωμα του. Μεγάλο ποσοστό του κόσμου είπε όχι. Όμως δεν μπορούσαμε τις επόμενες εβδομάδες με τη δύναμη που μας έδωσε ο κόσμος να πούμε ο κόσμος είπε όχι, γι' αυτό ζητούμε τις αλλαγές για να πούμε ναι. Άμεσα σε μια εβδομάδα ή το 2017 καταρρεύσαν οι συνομιλίες. Δεν μπορούσε άμεσα, αν ενδιαφέρεται η πολιτική μας ηγεσία, να πει ήρθαν πολύ κοντά, παιδιά, να κάνουμε και άλλες διαβουλεύσεις τώρα. Να κλείσουμε το last mile, το τελευταίο μίλιν, όπως είπε ο Γενικός Αντιπρόσωπος. Ανταυτού τι έγινε? Καλοκάτσαμε όλοι στα βραστά μας, διότι η καρέκλα βολεύει. Βραστή καρέκλα και βολεύει. Ναι, εσύ όμως πώς θα να μας φέρεις λύσεις, τι σκέφτεσαι? Όχι, είπα το Κυπριακό σαν παράδειγμα. Ναι, σαν παράδειγμα το ότι η θέση, όταν εγκλωβίζεσαι σε θέσεις που έχουν ονόματα, βασικά εγκλωβίζεις τη σκέψη σου. Είπα το σαν παράδειγμα. Αλλά εσύ ερωτήσεις με για την οικονομία. Και θέλω να επικεντρωθώ τώρα στην οικονομία. Οι θέσεις μας ενάρχονται από τον κόσμο. Και ο κόσμος ήδη μέσα στο application που έχουμε, ήδη καταθέτει θέσεις. Δηλαδή, μιλούμε για χιλιάδες κόσμος, έχει καταθέσει τις ιδέες του, τι θεωρεί προτεραιότητα. Και η ακρίβεια και η οικονομία, δηλαδή το κόστος ζωής, φαίνεται να είναι το πρώτο, με μεγάλη διαφορά. Εντάξει. Ναι. Άρα μας δίνει κατεύθυνση ο κόσμος πάνω σε τι πρέπει να δουλέψουμε. Πρέπει να δουλέψουμε πάνω στην οικονομία. Και η οικονομία, για η δική μου άποψη τώρα, φεύγω από το app και πάω στη δική μου την άποψη, είναι ότι υπάρχουν δύο σημεία στα οποία πρέπει να δουλέψουμε. Το ένα είναι ότι πρέπει να μειώσουμε το κόστος της ζωής και έχει πολλά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Είναι μόνο τα ενίκια. Δεν τα πούμε, έναν κεφάλαιο. Και το άλλο είναι ότι πρέπει να αυξήσουμε την επιχειρηματικότητα και το χρήμα που υπάρχει σε τη χώρα. Είναι το πάνω και το κάτω. Είμαι όλος αυτιά και σε ακούω. Το πρώτο κομμάτι να μειώσουμε, με ενδιαφέρουν και τα δύο πάρα να μειώσουμε το κόστος της ζωής, λέμε. Ας πούμε σήμερα, και είναι και μόνο στην Κύπρο, δηλαδή δυστυχώς είναι παγκόσμιο φαινόμενο, ο κάθε άνθρωπος γεννιέται και πρέπει να πληρώνει bills. Δηλαδή και τίποτε να μην καμνείς. Δηλαδή να θέλεις να ζεις την πιο απλοϊκή ζωή, ας πούμε, δεν μπορείς, χρειάζεσαι μίνιμουμ 1.000 ευρώ. Ναι. Άρα δεν μπορείς να πεις δεν θέλω να δουλεύω ή αν δεν έχεις δουλειά, δεν μπορείς να ζήσεις. Δεν υπάρχει τρόπος να ζήσεις, διότι πίνεις νερό, καταναλώνεις ηλεκτρισμό, αναπνέεις οξυγόνο, δεν το χρεώνουν ακόμα, αλλά να το χρεώνουν και εκείνο. Το νερό, ας πούμε, η γιαγιά μας, έπιανε το νερό που το λάκκο, ας πούμε, και ήταν δωρεάν. Τώρα το νερό αγοράζουμε τον μπουκάλες ή πρέπει να βάλουμε φίλτρα και να πληρώνουμε κάθε 5 μήνες αλλαγή του φίλτρου, ας πούμε. Δηλαδή εφευρίσκει τρόπους στο σύστημα να μας χρεώνει τα πιο απλοϊκά πράγματα για να ζούμε. Εντάξει, τούτο είναι και Κυπριακό όμως και νομίζω δεν μπορούμε να ξεφύγουμε, ναι, έρχεται από άλλο. Έλα να σου πω, μπορεί να μην μπορέσουμε να το καλύψουμε σε τούτη την συζήτηση που έχουμε σήμερα, αλλά εγώ έχω την πεποίθηση, όπως σου είπα και προηγουμένως, ότι να χωρίσουμε το τι θέλουμε που το πώς θα γίνει.
Εντάξει. Επειδή εγώ πιστεύω ότι η απάντηση του πώς υπάρχει πάντα. Πάντα μπορείς να βρεις τρόπο, φτάνει να ξέρεις τι θέλεις και γιατί το θέλεις. Και η δική μου η επιθυμία θα ήταν η χώρα μου να είναι η πρώτη στον κόσμο, μπορεί και να μην είναι η πρώτη, μπορεί να το κάνουν κι άλλες, που να πει ότι το βασικό όγκο, αέρος, οξυγόνου δηλαδή, καθαρού αέρα, νερού, ηλεκτρισμού, ίντερνετ, καθαρίσμα των αποχετευτικών σου, να είναι δωρεάν. Το βασικό. Δωρεάν. Να μην πληρώνει κανένας τίποτα. Μόλις το πεις να σου πω, γίνεται. Δεν μπορεί να γίνει δωρεάν. Τούτο είναι λάθος σκέψη, όπως είπα. Πρώτα να αποφασίσουμε τι θέλουμε, γιατί το θέλουμε, και μετά να δούμε αν μπορούμε να βρούμε τον τρόπο. Γιατί υπάρχει και ο τρόπος. Αλλά θα ήταν ωραίο όμως να ζούμε σε έναν κόσμο που όσο νερό λένε τα Ηνωμένα Έθνη ότι δικαιούται ένας άνθρωπος για να ζει αξιοπρεπώς, για να πλένεται, να τρώει, να λούνεται κλπ. Τούτη η ποσότητα νερού σε μια οικογένεια με 2 άτομα ή με 3 ή με 5 ή με 10, τούτη η ποσότητα νερού να είναι εντελώς δωρεάν. Ναι. Και από εκεί και πέρα να κρυβώνει το κόστος του νερού με κάποιον τρόπο, ούτως ώστε να καλύπτει το οποίο είναι δωρεάν. Είπα και περίπου το πώς, κάποιοι να διαφωνήσουν μαζί μου, μπορούμε να το συζητήσουμε. Έχω και άλλες απαντήσεις. Για το αποχετευτικό, πάλι είπα σας την λύση, άλλη φορά, σε άλλη εκπομπή. Ναι. Δηλαδή, υπάρχουν 1 εκατομμύριο Κύπροι οι οποίοι χρησιμοποιούν το αποχετευτικό και 3-4 εκατομμύρια ξένοι που χρησιμοποιούν το αποχετευτικό, αλλά οι ξένοι εμπληρώνουν το αποχετευτικό. Ναι. Εγώ ήταν να τους βάλω ένα πέναλτι 20 ευρώ upon entry in the country, όπως έβαλε η Αγγλία τώρα, που είναι βίζα λαλή, αλλά ξέρω εγώ, ναι, είναι πέναλτι εισόδου. Μπήκες στη χώρα 20 στερλίνες. Ναι. Να βάλουμε και εμείς ένα φι 20 ευρώ στο αεροδρόμιο να το πληρώνει. Δηλαδή πριν να έρθει να πληρώνει τα 20 ευρώ, τούτα όλα τα εκατομμύρια να πηγαίνουν κατευθείαν στο ταμείο της αποχέτευσης, για να μπορεί το ταμείο της αποχέτευσης να δώσει την αποχέτευση δωρεάν για όλους τους Κύπριους ή σχεδόν δωρεάν. Να δούμε τα νούμερα με παραπάνω ακρίβεια. Πιστεύω ότι άμα τα διαιρέσεις, είναι σχεδόν δωρεάν το αποχετευτικό, για να μπορεί και ο κάθε πολίτης να λέει με χαρά ότι εποφελούμε που έρχονται τουρίστες. Γιατί πάρα πολλοί λένε what's in for me, έρχονται οι τουρίστες, πάνε στα ξενοδοχεία, τα οποία ξενοδοχεία ανήκουν σε ξένους πλέον, οι οποίοι παίρνουν τα λεφτά έξω από την Κύπρο, ή πιάνουν τα αερογραμμές, οι οποίες πάλι ανήκουν σε ξένους ή παραπάνω, κλπ. Άρα, ποιο είναι το όφελος τελικά για την Κύπρο, δηλαδή λέμε υπάρχει όφελος. Δουλεύουν κάπως οι άνθρωποι στα ξενοδοχεία, οι παραπάνω είναι Κυπραίοι, έρχονται ξένοι και δουλεύουν. Άρα, τελικά, που γίνονται όλα τα εκατομμύρια των τουριστών, πόσα. Έναν μπορεί και ο απλός ο πολίτης να πει σε αντάλλαγμα των όλων των τουριστών που έρχονται. Εγώ έμπληρωνω αποχετευτικό. Μάλιστα. Εκάλυψε το ίδιο ισχύει και για τον ηλεκτρισμό. Μάλιστα. Δηλαδή ο ηλεκτρισμός, αν δεν γίνονταν όλες οι διαφθορές που έγιναν από το 1960 μέχρι σήμερα, όλες οι καταπατήσεις, τα λάθη, οι επιλογές, έγιναν. Και επειδή δεν μπορούμε να πάμε πίσω και να πάμε μπροστά, αν δεν γίνονταν και οι πρόσφατες που εδώκασε κάποιους δισεκατομμυρίουχους δικαιώματα να κάνουν κι άλλα εκατομμύρια με στημένες ψηλές τιμές του ηλεκτρισμού, που να μην μπορούν δίθεν να μειωθούν κλπ. Αν δεν γίνονταν και τούτα, πάλι ήταν πιο εύκολα τα πράγματα. Αλλά σου λέω ότι αν μπούμε στη Βουλή, και τούτα είναι να τα αλλάξουμε. Μπορούμε να τα αλλάξουμε προς όφελος του πολίτη. Δηλαδή με απλές νομοθεσίες. Νομοθεσίες που θα δώσουν το δικαίωμα στον κάθε πολίτη να παράγει όσον ηλεκτρισμό θέλει, με όποιον τρόπο θέλει. Και να δεις που θα χρειάζεται κανένας να πληρώνει ηλεκτρισμό. Γιατί ο Κύπριος είναι πολυμήχανος. Δεν χρειάζεται ούτε σάψητη ούτε βοήθεια ο Κύπριος. Ξέρεις τι χρειάζεται? Το να αφήγει στην ησυχία του. Να του δώσεις δικαίωμα να χρησιμοποιήσει το entrepreneurship του. Υπάρχουν limitations, δεν μπορεί να βάλεις μπαταρία, αν δεν είσαι εκτός grid. Κατάλαβες, ναι. Γιατί τα βάλουν τα limitations? Για να εξυπηρετηθούν κάποια κεφάλαια, κάποια συμφέροντα. Γι' αυτό μπαίνουν τα limitations. Για να μπορεί η ΑΕΚ να συντηρά τον κόσμο. Να το συντηρά και είμαστε εναντίον της ΑΕΚ. Η ΑΕΚ πρέπει να επιβιώσει. Αλλά εξήγα μου γιατί η ΑΕΚ ακόμα και η μαζούτ και πληρώνουμε εμείς οι πολίτες που την τσέπη μας το πέναλτι. Γιατί? Ο κόσμος ξέρει την απάντηση. Διότι κάποιοι τρώνε, κάποιοι έχουν συμφέροντα. Όλοι το καταλαβαίνουμε. Και δεν μπορεί κανείς να το αγγίξει. Όπως πολλά πράγματα δεν μπορείς να αγγίξεις σε αυτή τη χώρα. Εσείς δεν μπορέσετε να τα αγγίξετε? Μα θα προσπαθήσουμε να τα αγγίξουμε. Απλά να κάνουμε κάποιους νόμους που τα σχίζουν στη μέση. Να προτείνουμε. Να θα περάσουν άλλη ιστορία. Ναι. Να κάνουμε συνεργασίες με άλλα κόμματα. Και το άλλο κομμάτι, το ένα κάλυψες. Το πάνω τώρα. Που σε ενδιαφέρει παραπάνω εσένα.
Να ξεκινήσω από έναν απλό παράδειγμα. Πριν κάποια χρόνια, νομίζω μπορεί να περάσαν ήδη και 8 χρόνια, η Κυπριακή Δημοκρατία έδωσε σε όλους τους ξενοδόχους της Κύπρου σχεδόν που 1 εκατομμύριο χορηγία και άλλο κανέναν εκατομμύριο χαμηλότερο δάνειο για να κάνουν ενεργειακά καλύτερα τα ξενοδοχεία τους. Ναι. Φυσικά χρησιμοποίησαν τότε τα λεφτά, δεν τα έπιαναν στην αρχή οι ξενοδοχοί. Εδούσαν τους τα λεφτά και δεν τα έπιαναν. Γιατί είπαν, δεν και συμφέρει μας και τόσο πολλά. Και είπαν τους, θα σας δώσουμε ακόμα ένα δωράκι. Χαλάρωση να χτίσετε άλλο έναν όροφο. Και αν βάλουμε τώρα, τα νούμερα μου μπορεί να είναι λάθος, συγχώραμε. Αλλά αν βάλουμε ότι 1.000 ξενοδοχεία πιάσαν που 1.000 ξενοδοχεία που είναι 1-2 εκατομμύρια, μιλούμε για 1-2 δισεκατομμύρια επιχορήγηση κατά κάποιον τρόπο στην ξενοδοχειακή μας βιομηχανία, η οποία έτσι κι αλλιώς πάει πολλά καλά. Ναι. Και σε ρωτώ, εάν τούτα τα δισεκατομμύρια εδίνονταν στο Ίδρυμα Προώθησης Έρευνας ή όπως το λέουν τώρα η ΔΕΚ, για να χρηματοδοτήσουν και επιχορηγήσουν νέες επιχειρήσεις. Διότι το ΙΔΕΚ έχει κάποια προγράμματα που δίνουν 0,5 εκατομμύριο ή 1 εκατομμύριο για να στήσεις μια νέα επιχείρηση ή να δυναμώσεις μια νέα επιχείρηση. Και ξέρεις πόσα δίνονται από τα grants? 3 ας πούμε ή 5. Διότι τόσα είναι τα λεφτά που έβαλε μέσα η κυβέρνηση σε το ταμείο. Εάν μες το ταμείο έβαλε 2 δισεκατομμύρια, τότε σήμαινε ότι αντί 2 ή 3 τέτοια επιχειρήσεις ήταν να χρηματοδοτηθούν είτε 1.000 είτε 2.000 είτε 5.000. Ναι. Υπάρχουν προγράμματα που ήταν να πω και εγώ και λέω και εγώ, okay, για 1 εκατομμύριο να δώσεις σε 5 εταιρείες, πολλά competitive και πολλά δύσκολο π.χ. να αποδείξω. Εγώ ας πούμε κάνω ένα startup, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο να αποδείξω ότι είναι κάτι unique. Ενώ γιατί να με χρηματοδοτήσεις κάτι που είναι unique, που την άποψη είναι ότι είναι ξαναεγίνηκε, να πούμε. Κοίτα, το θέμα που θέτεις είναι πώς να γράψεις το application για να είναι competitive κλπ. Εγώ εκείνο που λέω όμως είναι ότι πάρα πολλοί νέοι άνθρωποι σαν εσένα έκαναν αίτηση, αλλά χρηματοδοτηθήκαν οι πρώτοι 5 ας πούμε. Δηλαδή μπορεί να κάνουν 200. Εάν το budget επέτρεπε να χρηματοδοτηθούν πάρα πολλοί, κοίτα, δεν χάνονται τα λεφτά εν τω μεταξύ. Όταν λέμε να χρηματοδοτηθούν, δεν και δώρον και διάστοστα τους ανθρώπους. Αφού πρέπει να τα επενδύσεις και κινούνται μες στην οικονομία. Και πώς θα τα επενδύσουν, αφού τα παραπάνω είναι να πάνε στους μισθούς των υπαλλήλων τους. Άρα σημαίνει ότι να χρηματοδοτήσεις πάρα πολλά κυπριόπουλα επιστήμονες, αντί να μείνουν στο εξωτερικό ή αντί να γίνονται γκαρσόνια, να γίνουν επιστήμονες, να μπουν μέσα σε νέες επιχειρήσεις οι οποίες είναι τεχνολογικά αναβαθμισμένες. Και το άλλο θέμα άρα είναι θέμα προτεραιοτήτων ορέστη στο τέλος της ημέρας. Δηλαδή τούτη η κοινωνία θέλει να γίνουμε δούλοι ξενοδόχοι μόνον, δεν είμαστε εναντίον της ξενοδοχειακής βιομηχανίας. Αλλά αν βάλαμε τα ίδια λεφτά που βάλαμε στην ξενοδοχειακή βιομηχανία, την οποία στήσαμε πλέον, αν τα βάλουμε στην επιχειρηματικότητα, μιλούμε ότι θα γίνουν χιλιάδες εταιρείες όπως το Ισραήλ. Το καλύτερο μοντέλο είναι το Ισραήλ. Και πρέπει να είναι πιο λίγη γραφειοκρατία, διότι θέλεις upfront για να γράψω την πρόταση. Θέλω 5.000 ευρώ να δώσω σε ένα σύμβουλο για να μου γράψει την πρόταση. Μαζί σε 5.000 ευρώ δεν θέλω να τις δώσω. Είναι διότι δημιουργήθηκε νέα επιχείρηση να γράφω προτάσεις. Ναι, ενώ γιατί να γίνει τόσο δύσκολο να γράψω μια πρόταση. Δεν υπάρχει του είδους η επιχείρηση in between. Διότι όπου υπάρχει κάποιο χρήμα, μπαίνει μέσα μια άλλη επιχείρηση να σε βοηθήσει. Το ιδανικό είναι να απλοποιηθούν. Ναι. Πρέπει να απλοποιηθούν, δηλαδή να δούμε την ουσία. Αλλά τέλος πάντων, το είναι πολύπλοκο, δεν λέω ότι είναι εύκολο. Δηλαδή πρέπει να έχεις αυστηρά κριτήρια, δεν λέω να χαρίζεις τα λεφτά, να χαρίζεις 1 εκατομμύριο. Απλώς το που λέω είναι ότι με την ίδια λογική που για να στήσουμε την ξενοδοχειακή μας βιομηχανία δώσαμε μερικά δισεκατομμύρια, να δώσουμε τώρα μερικά δισεκατομμύρια στις νέες επιχειρήσεις, στις νέες τεχνολογίες, να βάλουμε κάποιους έξυπνους όρους μέσα για να προσλαμβάνουν κυπριόπουλα κυρίως, αλλά να έχουν και συνεργασία με αναπτυγμένες χώρες όπως τη γείτονα χώρα που μπορούμε να υποφεληθούμε ή άλλες χώρες της Ευρώπης, για να βρεθούμε ξαφνικά με εκατοντάδες, μέσα από χιλιάδες επιχειρήσεις οι οποίες να έχουν τζίρους μεγάλους. Ναι.
Διότι οι επιχειρήσεις της δικής μας εποχής, οι πιο μεγάλες, έχουν έναν τζίρο του 1 εκατομμυρίου. Ναι. Ενώ την πρώτη φορά που εγώ είχα πάει στο Ισραήλ το 1996, λέει μου ο συνεργάτης μου να πάει να δούμε την τάδε εταιρεία, και ρώτησα τους πόσος είναι ο τζίρος τους, και ήταν παραπάνω από τον GDP της Κύπρου. Μια εταιρεία που ήταν next door, ας πούμε. Δεν διαλέξαμε μια μεγάλη εταιρεία. Ήταν απλώς η γειτονική εταιρεία του γραφείου στο οποίο επισκεφτήκαμε. Εμείς δεν μπορούμε να τα κάνουμε τούτα. Ειλικρινά, δεν μπορούμε. Νομίζεις ότι οι Κυπραίοι δεν μπορούν να κάνουν τούτα? Μπορούμε. Τι μας εμποδίζει? Αφού δεν μπορούμε καν να ξεκινήσουμε. Εμποδίζει μας το ότι δεν μας βοηθά κανένας. Φίλε, δεν μπορείς να νοικιάσεις ένα γραφείο. Δηλαδή τώρα κάνουν πόλεμο του Φιδία, πάλι πια μείωση στο Φιδία, ότι ενοικίασε ένα σπίτι και χρησιμοποιεί το σαν γραφείο. Που είναι κάτι που κάνουν όλοι οι Κύπροι. Ναι. Διότι ο νόμος είναι πολύπλοκος. Δηλαδή πρέπει να κάνεις αίτηση αλλαγής χρήσης και μπορεί να πάρει και 2 χρόνια να σου κάνουν την αλλαγή της χρήσης. Εμποδίζει μας και ο τρόπος σκέψης. Ναι, διότι για να πάμε πίσω στην ερώτηση σου ή την εισήγηση σου, πρέπει να απλοποιηθούν οι διαδικασίες εφόλης της ύλης. Δηλαδή, για παράδειγμα, τώρα επιταχύνθηκε ο τρόπος έκδοσης αδειών, νομίζω, οικοδομής. Λέω επιταχύνθηκε γιατί δεν έγινε τέλεια άμεσος. Αλλά κάναμε το μεγάλο Παναήρι, να πούμε, ότι μπράβο μας, επιταχύναμε το. Αντί να 2, 3, 4, 5 χρόνια, ξέρω εγώ. Ναι. Εμένα το σπίτι μου, νομίζω, είπα το πολλές φορές που podcast, αλλά να το ξαναπώ. Μετά από 20 χρόνια έπιασα τελική έγκριση. Απλά δεν είχα κάνει κάτι για να το επιταχύνω. Και όταν κατά σύμπτωση βρέθηκαν μπροστά σε κάποιους που ήξερα για το θέμα και το ανάφερα, μα είπα μου είναι εσύ που φταίεις, αφού ποτέ δεν έκαμες παράπονο για να βγάλουμε το φάκελο σου πάνω. Έχουμε στίβες φάκελους, νομίζεις στην έννοια του δικού σου είχαμε, αφού δεν ήρθες ποτέ να μας το πεις ότι περιμένεις. Δηλαδή οι διαδικασίες δεν κινούνται, ας πούμε. Αλλά δεν φταίουν οι υπαλλήλοι. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει μια οδηγία, μια σαφής οδηγία που των λαών προς τους βουλευτές και από τους βουλευτές προς το κράτος, με deadline, που να λέει ότι πρέπει όλες οι διαδικασίες να γίνονται σε χρόνο 0. Και πρέπει να σταματήσει και ο ρουσφέτη. Και όταν λέω 0, εννοώ 0. Διότι το φως κινείται με την ταχύτητα του φωτός, ο ηλεκτρισμός κινείται με την ταχύτητα του φωτός. Άρα σημαίνει ότι από τη στιγμή που βάλεις κάτι μέσα στο κομπιούτερ, δηλαδή γεννήθηκε ένα μωρό, ας πούμε, στο νοσοκομείο, και περνά το πας στο κομπιούτερ η νοσοκόμα ότι γεννήθηκε, πρέπει την ίδια ώρα να του εκδίδει αριθμό ταυτότητας, αριθμό ποινικού μητρώου, ξέρω εγώ. Τα πάντα σε χρόνο, πόσο χρόνο? 0. Διότι χρόνος 0, αφού κινηθεί ηλεκτρονικά μέσα στο κύκλωμα. Ή πέθανε κάποιος, ας πούμε, πέθανε η μάνα μου εμένα πέρσι, πριν 18 μήνες σχεδόν, και ακόμα τρέχω για να καθαρίσω και 3 τράπεζες που έχει μέσα 300 ευρώ και 500 ευρώ, που πρέπει να κάνω, ξέρω εγώ, αιτήσεις για διαχείριση, πρέπει να πάω στο δικαστήριο να ορκιστώ, πρέπει να πάω σε πιστοποιών υπάλληλων, πρέπει να πιάσω που τον αδερφό μου το δικαίωμα να κάνω τη διαχείριση, πρέπει να πάω physically στην τράπεζα, στη ΣΥΤΑ, στην ΑΕΚ, να τερματίσω τα αυτά της. Χιλιάδες πράγματα, δηλαδή μιλώ σου για, έχω ξοδέψει πάνω από 50 ώρες μέχρι τώρα, ας πούμε. Αν τις βάλεις τις 50 ώρες, ξέρω εγώ πόσα την ώρα είναι το κόστος ενός της ηλικίας μου που τη δουλειά του, είναι χιλιάδες ευρώ, ας πούμε, για να βγάλω τα 300 ευρώ από μέσα στην ελληνική και τα 500 από μέσα στην τράπεζα Κύπρου, ας πούμε, και να κλείσω τον λογαριασμό της αποθήκης. Τούτα τα πράγματα πρέπει να γίνονται με το πάτημα ενός κουμπιού. Που τη στιγμή, ας πούμε, που. Και μάλιστα, ας πούμε, πρέπει να κάνεις ορισμένους κανονισμούς, να μην χρειάζεται διαχείριση. Δηλαδή, τώρα μιλούμε για 300 ευρώ που έμεινε μέσα στον λογαριασμό της μάνας μου. Πρέπει να κάνω διαχείριση για να τα βγάλω από μέσα. Θα μπορούσε η Βουλή να κάνει ένα νόμο που να λέει κάτω των 10.000 για παράδειγμα, αυτόματα πηγαίνει στους κληρονόμους. Η μάνα μου έχει 2 παιδιά να πάνε ταυτόχρονα για μένα ή να τηλεφωνήσουν και να τους βάλει από 150 ευρώ μέσα στον λογαριασμό τους και να κλείσει το θέμα. Κατάλαβες, δηλαδή κάνουμε ολόκληρες διαδικασίες. Ξέχασα να σου αναφέρω και τους δικηγόρους και τους λογιστές που έπρεπε να εμπλέξουν. Μα πρέπει να φάνουν και εκείνοι. Μιλούμε ότι για να φύγουν και τα 300 ευρώ από την τράπεζα, τη μια και τα 500 από την άλλη, θα μου κοστίσει 10.000, ας πούμε. Σοβαρό μιλάς. Κάμε τα calculation μόνος σου. Δηλαδή, όχι. Βάλεις και τις 50 ώρες που να βάλεις. Ναι, βάλα και τις ώρες μου μέσα. Ναι. Γιατί εκείνον είναι κόστος. Είναι κόστος με το μεγαλύτερο. Ναι. Δηλαδή θέλω να σου πω, θέλουμε να ζούμε σε έτσι χώρα. Τη στιγμή που η Κύπρος έχει τους πιο πολλούς, ας πούμε, πτυχιούχους που έχει οποιαδήποτε χώρα στον πλανήτη, τούτα όλα μπορούν να αλλάξουν σε χρόνο 0. Δηλαδή από τη στιγμή μπορεί να πάρεις την απόφαση. Τούτον το σκεπτικό έχουν όλοι
Έχει τον Τζοφιδίας, έχω και την Τζοφιδίας. Ο Φιδίας σίγουρα έχει το. Τώρα αν το έχουν όλοι, νομίζω ότι μπορεί να μην το έχουν με την καθαρότητα που το εκφράζω εγώ τώρα, αλλά μες στη ψυχή τους έχουν το. Μες στη ψυχή τους έχουν το. Δηλαδή όλοι οι άνθρωποι που γνωρίζω, ας πούμε εγώ, δηλαδή είναι και ο λόγος που αποφάσισα Ορέστια το κάνω, διότι γνώρισα ας πούμε περίπου 1.000 νέους ανθρώπους μέσα από την εμπειρία, οι οποίοι έχουν την αγανάκτηση, τον πόνο, το συναίσθημα ότι μα αφού μπορούμε γιατί δεν γίνεται ας πούμε. Αφού μπορούμε, μιλούμε για κάτι πολύπλοκο, μιλούμε για κάτι που είναι τόσο απλό, εφικτό. Και μετά λέμε για τους βουλευτές ότι δεν κάνουν τη δουλειά τους. Να σου πω και ένα άλλο κεφάλαιο. Ούτε εκείνους εγώ κατηγορώ. Διότι πες μου πώς θα κάνουν τη δουλειά τους αφού ο χρόνος τους πάει αλλού. Δεν τους αφήνουν χρόνο να κάνουν το κοινοβουλευτικό τους έργο. Δηλαδή τρώνε τον παραπάνω χρόνο τους να τσακώνονται μεταξύ τους στις τηλεοράσεις. Τρώνε τον χρόνο τους να πηγαίνουν σε μνημόσυνα, κηδείες, γάμους κλπ. Τρώνε τα λεφτά τους να κάνουν δώρα σε τους γάμους κλπ. Δικαιούνται έναν ηθικιό βοηθούς και άννοι τους στο κόμμα τους και κάνουν τους το σύστημα ό,τι θέλει. Ενώ ας πούμε η απόφαση είναι ότι έχεις έναν βοηθό, ας πούμε. Πρέπει ο βοηθός να είναι δικός σου, όχι να είναι ούλους μαζί. Να έχεις έναν βοηθό, δηλαδή ένας βουλευτής ας πούμε χρειάζεται κάποιον βοηθό δικό του. Τώρα καταντούν και οι βουλευτές φυσικά να τους χρησιμοποιούν με λάθος τρόπο. Τα κόμματα. Δηλαδή πριν μερικά χρόνια ας πούμε μίλουν με κάποιον βουλευτή και πρέπει να μου στείλει κάτι και λέει μου και ο βοηθό μου έρθει να σου φέρει. Λέω του να στείλω το messenger. Όχι λέει μου η ώρα, να στείλω την βοηθό. Κατάλαβες, είναι λάθος χρήση του βοηθού τούτη. Ναι. Ο βοηθός είναι το κεφάλι που δίπλα σου. Βασικά πρέπει ο βοηθός κατά την άποψη μου να είναι πιο γνώστης του σένα. Γιατί πολλοί λένε οι βουλευτές του κόμματος είναι experts, είναι μορφωμένοι, δεν ξέρουν πράγματα. Και η απάντηση μου είναι ότι δεν είναι να ξέρουν το πώς, πρέπει να ξέρουν το τι θέλω, τι ονειρεύομαι. Το πώς θα το βρουν οι ειδικοί. Θα το βρει ο βοηθός μου, θα το βρουν κάποιοι. Ο συγκεκριμένος επαγγελματίας που ασχολείται με τον τομέα. Δηλαδή όπως τα παραδείγματα που σου είπα, το νερό, ο ηλεκτρισμός. Σίγουρα δεν είμαι εγώ ειδικός για να ξέρω πώς γίνεται η κοστολόγηση, πώς ακριβώς κοστίζουν, ούτε να κάτσω πας στο τραπέζι να κάνω εγώ τούτα όλα τα calculations να τα βρω. Σίγουρα όμως μπορεί να οριστεί μια επιτροπή στην οποία το ζητούμενο είναι οι πολίτες μου να μην πληρώνουν νερό στο βασικό επίπεδο και εσύ να μου έβρεις τη λύση. Και να σου πω και σε παρέθεση, επειδή κάποιοι να πούνε γίνεται, γιατί ένας καθηγητής πανεπιστημίου που μίλα μαζί μου λέει: μου Γιάννη, είμαι πολλά καλή τούτη διαπόχηση, πολλά ανθρωπιστική, αλλά δεν γίνεται. Γιατί η Κύπρος υπάγεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση και η Ευρωπαϊκή Ένωση μας έδωσε μια οδηγία η οποία λέει ότι δεν μπορούμε να δώσουμε οτιδήποτε κάτω από το κόστος του. Δηλαδή, μπορούμε να δώσουμε φτηνό νερό, αλλά το πιο φτηνό που μπορούμε να δώσουμε είναι όσα μας κοστίζει για να το δώσουμε. Και απογοητεύτηκα όταν μου το είπαν τούτο. Αυτό είναι διερεύνησα, το έβαλα experts στο Ευρωκοινοβούλιο να ψάξουν και είναι λάθος η πληροφορία του. Υπάρχει τρόπος. Γι' αυτό επιμένω στο ότι πρέπει να ξεχωρίσουμε το τι θέλουμε που το πώς θα γίνει. Διότι η άποψη μου είναι ότι όλα γίνονται. Φτάνει να τα θέλεις. Οπότε εμείς να βρούμε ήταν που θέλουμε και ο απλός πολίτης, ο απλός οπαδός του Φιδία που είπε να πάει με το τράκτορ στη Βουλή, αν ξέρει ήταν που θέλει, οι άλλοι να βρουν τρόπο να το κάνουν. Τέλεια. Και άμα έχει πίσω του κόσμο που του έδωκε το δικαίωμα να πάει να κάτσει και να πει εγώ θέλω οι γεωργοί στην Κύπρο να έχουν τα δικαιώματα και τις διευκολύνσεις. Τότε θα βρούμε τους τρόπους. Να γίνει. Ναι, γιατί η δουλειά μας τούτη είναι. Να βρίσκουμε τους τρόπους να ζει καλά ο πολίτης. Φίλε, σου εύχομαι κάθε επιτυχία. Επέρασε η ώρα. Είπαμε ότι θα το κρατήσουμε σύντομο, θα ξεφύγουμε. Έχεις τα όλα καταγεγραμμένα δαμέα, το πώς δουλεύει η άμεση δημοκρατία. Όχι. Τούτο το βιβλίο. Τι είναι το βιβλίο? Τούτο το βιβλίο είναι ένας φίλος ονόμασε το ένα μικρό πολιτικό μανιφέστο με την έννοια ότι είναι παραπάνω στίγματα του τι είναι οι δυσκολίες μιας άμεσης δημοκρατίας και πώς θα μπορούσαμε να τις αντιμετωπίσουμε μέσω της τεχνολογίας το σήμερα. Δηλαδή είναι μια σαν εισαγωγή απλοϊκά γραμμένων για να μπορεί ο καθένας να το απορροφήσει τη γνώση του και είναι το ξεκίνημα, να το πω έτσι. Δηλαδή είναι το ξεκίνημα να θυκευάσει κάποιος και να πει τώρα κατάλαβα. Ο φόβος της πολυπλοκότητας. Μάλιστα. Ο φόβος της πολυπλοκότητας. Ο φόβος της αδιαφορίας. Ο φόβος της αδιαφορίας. Δηλαδή να σου πω κάτι το οποίο παρεξηγήθηκε στο κοινό. Sorry, ακόμα ένα λεπτό. Ναι.
ότι έβαλα μέσα σε αυτό το βιβλίο και σε κάποια φιλμάκια που έκανα όλους τους λόγους για τους οποίους μπορεί να μην δουλέψει η άμεση δημοκρατία. Και παρεξηγήθηκε από πολλούς ότι είτε εγώ είμαι εναντίον της άμεσης δημοκρατίας, άρα κάποιοι ρωτούν τελικά είσαι μαζί μας ή είσαι εναντίον μας, είτε ότι εγώ εμπιστεύω ότι μπορεί να δουλέψει. Ναι. Ενώ βασικά τι έκανα. Είπα ότι για να μπορέσουμε να βρούμε καλές λύσεις πρέπει να ξέρουμε ποιες είναι οι δυσκολίες και εκείνοι οι οποίοι αφιβάλλουν, όπως εσύ ας πούμε σήμερα, πρέπει να τους δώσουμε απάντηση. Δηλαδή πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τον φόβο ή τη δυσκολία. Άρα πρέπει να ξέρουμε τα πιθανά αρνητικά για να μπορέσουμε να τα αντιμετωπίσουμε. Όχι απλώς να λέμε κουβέντες, να κάνουμε γύρω, να κάνουμε το άλλο. Πρέπει να πούμε τι φοβούνται οι άνθρωποι ότι δεν μπορεί να γίνει ή μπορεί να πάει στραβά. Θα σκεφτούμε καλά πώς να μην πάει στραβά. Και πες μου για τούτο το 10 εντολές. Τούτο γράφηκε η ημερομηνία πολιτών προς 2012. Δηλαδή γράφτηκε πριν 14 χρόνια, εκδόθηκε σε 100 βιβλιαράκια, 200 συγγνώμη, και τα 100 τα έστειλα με φάκελους σε όλους τους βουλευτές της Κύπρου, σε όλα τα κόμματα, αρχηγούς κομμάτων, όλους τους υπουργούς, όλους τους γενικούς διευθυντές και κάμποσους άλλους επίτιμους ανθρώπους, τα 100. Και τα άλλα 100 κράτησα τα σπίτι μου και ακόμα έχω τα. Εντολή. Δεν το επούλησα. 8 και όλα ξέρεις στο φως. πόσοι μου τηλεφωνήσαν. Να μου πούνε Κανένας. έναν μπράβο ή χρήσιμο ή να το αξιοποιήσω. Διότι Κανένας. βασικά ένας. Ένας. Και διότι το credit που του αναλογεί ο Περδίκης. Και κάλεσε με και σε συνάντηση που συναντηθήκαμε και είπε μου ότι κάποιες που γίνονται ιδέες θα προσπαθήσει να τις προωθήσει. Το κράτος δεν είναι επιχείρηση. Είναι τα ίδια που έλεγα πριν τότε. Τούτα που μας είπες, Τα ίδια μάλιστα. που λέω και σήμερα. Τίποτε δεν άλλαξε. Τίποτε δεν αλλάζει. Διότι περίπου τα ίδια. Φίλε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κλείω το γιατί έχω να κάνω έναν άλλο meeting. Θέλω να μου πεις μια τελευταία έτσι, πρόταση που σένα προς τον κόσμο που μας ακούει. Τι θεωρείς για σένα ότι είναι επιτυχία με το που θα τελειώσει η θητεία σου σαν βουλευτής της Κυπριακής Δημοκρατίας? Δηλαδή υπονοείς ότι είναι εκλεγώ, το οποίο δεν είναι βέβαιο. Αλλά ας Εγώ υπονοώ το ότι δεν τα εκλέγεις. Ας υποθέσουμε ότι εκλέγηκα, θα προσπαθήσω να αφήσω πίσω μου αλλαγές οι οποίες να έχουν νόημα για τον άνθρωπο. Δηλαδή που να βελτιώνουν, έναν μπορείς να πεις ο Λαούρης έκαμε 1, 2, 3, 4, 5, 6 πράγματα. Πιστώνω τούτα, ας πούμε, ότι δούλεψε για τα 6 πράγματα. Ωραία. Σε ευχαριστώ πολύ και σου εύχομαι κάθε επιτυχία.